καλησπέρα αγαπημένες μου κυρίες, λατρεμένες μου τηλεθεάτριες. Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Ό,τι και αν κάνετε, σταματήστε τα όλα, γιατί έχει ξεκινήσει το Fashion Time, η εκπομπή της μόδας και του στυλ. Σήμερα, όπως ξέρουμε, είναι μια γιορτή που λίγο πολύ όλοι μες στα σπίτια μας έχουμε ένα Γιώργο, έχουμε μια Γεωργία και έχετε και τη δικιά σας τη Γογό. Και φυσικά έχουμε και εμείς το σκηνοθέτη μας τον Γιώργο. Όλοι γιορτάζουμε. Να ευχηθούμε και σε εμάς να είμαστε γεροί και δυνατοί, αλλά όποιον έχετε κι εσείς και αγαπάτε, να είναι γερός, δυνατός και τι άλλο λένε, και του χρόνου και του παραχρόνου να γιορτάζετε παρέα. Χρόνια πολλά λοιπόν, σχεδόν όλη η Ελλάδα γιορτάζει. Είναι σαν το Γιάννη αυτό το όνομα. Αχ, περιμένω να μου πείτε και χρόνια πολλά, αλλά τι. Χρόνια πολλά μου λένε, πάρα πολύ ωραία. Αγαπημένες μου κυρίες, θέλω να σας πω ότι σήμερα έχω έρθει με τρελό κέφι, με πάρα πολύ τρελό μπρίο. Ξέρετε γιατί? Γιατί έχουμε φέρει πάρα πολύ ωραίες παραλαβές, καινούργιες παραλαβές, και να επισημάνω εδώ άνω τελεία ότι είμαστε ζωντανά, ολοζώντανα. Να ξέρετε ότι η εκπομπή Fashion Time καθημερινά έχει ζωντανό πρόγραμμα και φυσικά και στις επαναλήψεις, αλλά μπορεί να έχει πετάξει το πουλάκι, γιατί τώρα είναι να κάνεις την παραγγελία σου. Άκου τι θα κάνουμε αυτή τη στιγμή. Χωρίς πολλά λόγια, χωρίς περιττά λόγια, με το 1, με το 2, με το 3, βγάλε τηλεφωνάκι λίγο, μπαμ. Μπράβο! 2-11-18-60-600. Άκου αγαπημένη μου κυρία, τι πρέπει να κάνεις, για μια κυρία απευθύνομαι που είναι καινούρια στην παρέα μας. Σηκώνεις το τηλέφωνο σου, πληκτρολογείς το 2-11-18-60-600, με το οποίο δεν έχει κάποια εξτρά χρέωση. Εσύ απλά κλείνεις το ακουστικό εφόσον κι όσον ακούσεις το ηχογραφημένο μήνυμα. Αυτό το ηχογραφημένο μήνυμα είναι 30 δευτερολέπτων. Εκεί λοιπόν μετά περιμένεις και σε καλούν πίσω από το τηλεφωνικό, σου λένε ότι είμαστε από το Fashion Time και γίνεται αυτόματα η παραγγελία σου. Εύκολα, λιτά και κατανοητά. Και πάμε να ξεκινήσουμε έτσι όμορφα και δυναμικά με αυτά που επέλεξα να φορέσω εγώ σήμερα για να παρουσιάσω το σημερινό Fashion Time. Και πάμε να ξεκινήσω με το μπλουζάκι, το βανβακερό, αυτό το απίθανο μπλουζάκι. Εγώ τώρα το έχω βάλει μέσα από τη φούστα για να έχω στυλ, αλλά θα στο δείξω και στην κρεμάστρα, διότι έχω πάρα πολλά χρώματα. 1956 είναι ο κωδικός και είναι στα 55 μόνο ευρώ. Λευκό, φουλ ελαστίνη, με φανταστικό σχέδιο, προσέξτε με να δείτε, υπέροχο σχέδιο, έτσι είναι κονκάρδα με μπόχο στοιχεία και είναι στα 55 μόνο ευρώ. Εξαιρετική ποιότητα, να ξέρετε ότι τα δικά μας ελαστικά μπλουζάκια δεν παθαίνουν απολύτως τίποτα. Και για να είμαι και ακριβής σε αυτά που λέω, θα πάω να φέρω και το μαύρο χρώμα, που και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα σας δείξω και στην κρεμάστρα και το λευκό που φοράω εγώ, για να έχετε πλήρη εικόνα το πώς μπορούμε να το φορέσουμε και πώς δεν μπορούμε να διαμορφώσουμε το στυλ. Γιατί εδώ δίνουμε και στυλ, έχουμε και φαντασία και τα έχουμε και όλα, και γι' αυτό οι γλυκές μου κυρίες μας προτιμάνε και πολύ καλά κάνετε. Έτσι δεν το συζητώ, αγαπημένες μου, γλυκούλες μου, υπέροχές μου. Πάμε αγαπημένες μου κυρίες να δείτε εδώ το λευκό και να πω λίγο τι έχει. Είναι ολόφρεσκος κωδικός καταρχήν, να ξέρετε. Έχει κοτόν με ελαστίνη. Να πω ότι εδώ είμαστε με νουμεράκια. Πάμε να δείξουμε πρώτα το μαύρο, δεν πειράζει. Να δείξουμε το μαύρο, κάτσε να βάλω και την ταμπελίτσα μας από μέσα. Κοίτα τι όμορφο που είναι. Άχου, είναι πολύ ωραίο το σχέδιο. Πρόσεξε με τώρα εδώ, τι θέλω να σου πω. Είναι στυλ κορνίζας, το βλέπεις. Έχει αυτά τα ανάγλυφα και θέλω να σου πω ότι όσο έρχεται πιο κοντά η κάμερα θα το καταλάβεις και όταν παραλάβεις την μπλούζα, αγαπημένη μου κυρία. Έχει μακαρόν, πρόσεξε. Είναι ιδιαίτερο το μακαρόν, είναι ιδιαίτερη έτσι χάντρα. Είναι μακαρόν με το οποίο έχει γαρνιριστεί σε όλο το σχέδιο της μπλούζας. 19,56 στα 55 μόνο ευρώ. Ξανατονίζω και λέω, κοτόν με ελαστίνη. Επίσης έχω νουμεράκια, έχω το λευκό με το ίδιο σχέδιο και το μαύρο με το ίδιο σχέδιο εξίσου. Έχει φανταστική λαιμόκοψη, τώρα που θα ανοίξει η κάμερα θα σας το δείξω και αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό κάποιες κυρίες που θέλουν τη λαιμόκοψη έτσι άνετη, αλλά
συνάμα, να μην είναι αυτό το oversize style. Εδώ λοιπόν σου έχω υπέροχη λαιμόκοψη, καταπληκτική, αγκαλιάζει ωραία το λαιμό και το μανίκι που να τονίσω εδώ ότι έχει μανικοκόλληση. Γλυκιά μου, πανέμορφη μου κυρία, εσύ που με βλέπεις, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να σημειώσεις τον κωδικό όπως κάνουμε πάντα, 1956, και να σημειώσεις αν θες το λευκό ή το μαύρο αντίστοιχα, με νούμερα. Ό,τι νούμερο φοράτε, εγώ μπορώ να σας καλύψω. Πάμε να σας δείξω και το λευκό του φυσικά. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι αυτό το αντίστοιχο που φοράω εγώ. Φρέσκια παραλαβή. Εγώ τρελαίνομαι όταν βλέπω τις φρέσκες παραλαβές μας. Ξέρεις γιατί, γλυκιά μου κυρία? Γιατί πολύ απλά ξέρω ότι χαίρεσαι και εσύ ταυτόχρονα μαζί μου. Μιλάμε για το 1956 στα 55 μόνο ευρώ. Εδώ καλέστε τώρα στο 211 18 60 600 αν θέλετε να κάνετε την παραλαβή σας γρήγορα και άμεσα. Εμείς αποστέλουμε σε όλη την Ελλάδα, να ξέρετε. Απλά γιατί το λέω ακόμα και τώρα που ανοίξαμε την εκπομπή λίγα λεπτά, καλέστε μας, σας αρέσει. Γιατί τηρούμε αυστηρή σειρά προτεραιότητας. Οπότε ανάλογα με την καταγραφή της κλήσης στο κομπιούτερ μας, έτσι θα πάρθει και η σειρά. Για να είμαστε, όπα, τιμή και ειλικρινής. Πάρα πολύ ωραία, τα αφήνω. Πάμε τώρα να δείξω φούστα του ονείρου, αγαπημένοι μου. Φούστα του ονείρου, που σήμερα ξέρετε τι έχω κάνει? Έχω κάνει το απόλυτο boho styling τύπου καουμπόικο με τη μακριά φούστα. Σας δίνω φανταστική στιλιστική πρόταση. Έχω βάλει την καφέ μου την μποτούλα με το χαμηλό τακουνάκι, να το κάνω έτσι πιο ροκ, πιο μπόχο, μία απ' όλα δηλαδή, για να ταιριάζει σε όλες τις κυρίες. 21-10 λοιπόν, δες τη φανταστική φούστα μου, την πλισέ, θα κάνω και τη στροφούλα μου, γιατί πραγματικά είναι του ονείρου. Μιλάμε για μία ύφανση σάτινε, μέχρι 1-10 καλύπτω μεσούλα. Είναι το πλισέ, αυτό το πλισέ με το οποίο, πρόσεξε με γλυκιά μου τι θέλω να σου πω. Ξέρω ότι έχεις αγοράσει πλισέ και πλισέ. Εδώ όμως μιλάμε για την απόλυτη φυσαρμόνικα. Μιλάμε για το πλισέ που δεν παθαίνει τίποτα στο χρόνο. Μιλάμε για το πλισέ με το οποίο είναι σατινέ, είναι και για μία καλή εμφάνιση. Είναι το 21-10 και δες και την τιμή, σε παρακαλώ πολύ, γιατί είναι μόνο 50 ευρώ, γλυκιά μου κυρία. Είναι πολύ οικονομικές οι τιμές μας, πραγματικά, σε αντίθεση με αυτό που παραλαμβάνετε. Απλά εμείς πάμε με όλα τα βαλάντια. Υπέροχο. Θέλω να το βλέπετε, επειδή είναι και μαύρο, θέλω να βλέπετε την τζάκιση που κάνει το πλισέ. Βλέπετε? Κοιτάξτε εδώ, βασικό. Το πλισέ είναι το πιο σημαντικό, να μην χαλάει. 21-10 στα 50 μόνο ευρώ. Και πάμε ωραία και ευθύς αμέσως στην κούκλα, ταρατατάν, νούμερο 1. Την κούκλα που είναι στα κυβικά μου φυσικά και έρχομαι έτσι δίπλα της με χαρά. Πάμε εδώ στο κορίτσι μου το όμορφο που φοράει το 1957. Εδώ πρόκειται για ένα φόρεμα με το οποίο είναι βισκός. Πάμε να σου πω, αγαπημένη μου κυρία, ότι καλά, εντάξει, δεν το συζητώ, γλυκιά μου, πώς θα το βολευτείς, γιατί θα σου πω τα προνόμια που έχει το συγκεκριμένο φόρεμα. Πρώτα απ' όλα έχουμε ένα μακρύ φόρεμα. Όχι, δεν είναι μάξι, είναι μέχρι το ύψος της γάμπας, έτσι το βλέπετε. Βέβαια, αυτό να σας πω τι γίνεται. Είναι και ανάλογα το ύψος της κάθε κυρίας, να το πω και αυτό, γιατί εγώ ας πούμε που είμαι petit, θα μου είναι λίγο πιο μακρύ. Πάμε να σου πω λίγο διαστάσεις. Εδώ λοιπόν στήθος και περιφέρεια καλύπτω μέχρι ένα 12 και φυσικά το medium. Και εδώ έχω, αγαπημένη μου, νουμεράκια. Και εδώ έχω νουμεράκια. Και μείνε η κάμερά μου όπως είσαι να σου κάνω ανάλυση. Εδώ συγκεκριμένη, να στα πω όλα, τι βλέπω και τι βλέπεις και εσύ. Έχουμε καταρχήν κρουαζέ. Το βλέπεις το κρουαζέ? Τι έχουμε πει για το κρουαζέ? Τι έχουμε πει, τα θυμάστε? Το κρουαζέ κάνει πιο λεπτεπίλεπτη τη μεσούλα και συν της άλλης κάνει ωραίο βαθύ ντεκολτέ με το οποίο μας κολακεύει περισσότερο. Υπέροχο λοιπόν κρουαζέ. Εδώ πρόσεξέ με που έχει λάστιχο, αλλά δεν έχει ένα λάστιχο απλό. Έχει τη σφιγγοφολιά. Το βλέπεις, γλυκιά μου κυρία? Είναι σφιγγοφολιά.
Τι σημαίνει όταν λέμε ένα φόρεμα έχει σφιγγοφολιά? Η σφιγγοφολιά δεν με πιέζει καθόλου, οπότε δεν μου πετάνε πλαϊνά, τίποτα. Είμαι άνετη σε αυτό το φόρμα και διαμορφώνεται στη μεσούλα μου ανάλογα με το δικό μου σωματότυπο. Και φυσικά δείτε και τι ωραίο, τι αέρινο. Μπορούμε να το φορέσουμε με σπατρίγια, με τσοκαράκι, με πεδιλάκι και ούτω καθεξής. Ξαναπάς μία πάνω να δείξω κάτι στο μανίκι που δεν πρόλαβα να το πω. Να πω ότι έχω μανικοκόλληση, τώρα που έρχεσαι ωραία κοντά μου. Μανικοκόλληση και φυσικά δες τι ωραία που είναι η καμπανούλα. Είναι σαν καμπανούλα πέφτει και καλύπτει καταπληκτικά τα μπρατσάκια μας. Για σένα γλυκιά μου, πανέμορφή μου, που θες να φορέσεις ένα σικ φόρεμα πάρα πολύ οικονομικής αξίας στα 60 μόνο ευρώ, δεν έχεις παρά να καλέσεις το 211 18 60 600 και φυσικά να το αποστείλουμε πολύ γρήγορα και πάρα πολύ άμεσα. Να πω ότι αποστέλουμε σε όλη την Ελλάδα και σε όλη την Αττική. Όπου κι αν είσαι, μη μου αγχωθείς, γιατί το μαγαζί μου έρχεται στο σπίτι σου. Μπαμ, μπουμ, έτσι απλά. Πάμε να προχωρήσουμε και στην άλλη κυρία. Πάμε, έχω κέφια σήμερα και το πώς θα δείξω σήμερα δεν περιγράφεται. Λοιπόν, εδώ θέλω να πω για αυτό το μπλουζάκι, πραγματικά είναι το μπλουζάκι λάστιχο. Δεν το λέω, δεν είναι λάστιχο η ύφανσή του. Είναι το μπλουζάκι το 0474 40 ευρώ. Άκουσέ με τώρα εσύ που με βλέπεις, για να δω, το έχω σε άλλα χρώματα. Ωραία, το έχω στο καφετί μου. Άκουσέ με τώρα εδώ τι θέλω να σου πω. Καταρχήν, όσες φορές έχουμε παραλάβει τέτοια μπλουζάκια, γίνεται χαμός. Ξέρετε γιατί? Γιατί είναι αυτά που τα λέω κι εγώ, η ρουφίχτρα. Είναι αυτά που μαζεύουνε εξαιρετικά, η ύφανσή του είναι αυτή, ρουφίχτρα. Γιατί μαζεύει ωραία, κάνει ωραία, φαίνεται πιο ωραίες οι καμπύλες μας και ταυτόχρονα δεν δυσφορώ μέσα στο ρούχο. Πάμε τώρα να σου πω ότι είναι πολυέστερ, είναι one size και φυσικά είναι μόνο στα 40 ευρώ όπως σου είπα. Εδώ τώρα λοιπόν, επειδή θα με ρωτήσεις, one size δηλαδή μπορώ να το φορέσω κι εγώ, μπορεί να το φορέσει και μια κυρία που είναι έτσι λίγο πιο juicy? Βεβαίως θα σου πω. Αλλά εδώ 76 ως 1,40. Είναι ρουφίχτρα. Να, το βάφτισα, παιδιά. Το βάφτισα. Ρουφίχτρα. Τα ρουφάει, έτσι μαζεύει ωραία. Είναι τέτοια η ποιότητα του ρούχου. Και κοίταξε αυτό που σου λέω εδώ. Κοίταξε με, το βλέπεις? Μπορώ να το βάλω εγώ που είμαι 48 κιλά, αλλά και μία κυρία που έχει στήθος μέχρι 1,40. Πρόσεξε με. Μιλάμε για το καταπληκτικό μπλουζάκι. Κάτσε, γιατί χάλασα την κούκλα. Λοιπόν, να στο δείξω, κάτσε, να στο δείξω όμως και στην κρεμά. Κοίτα τι ωραία που στρώνει. Δηλαδή, θέλω να το βάλω μέσα από παντελόνι, μέσα από φούστα. Θέλω να το βάλω έτσι χυτό. Πάλι θα είναι φανταστικό. Πάμε να σου δείξω και το άλλο το χρωματάκι, αυτό το σοκολά. Καλά, το σοκολά να ξέρετε κάνει τρελή τάση. Τρελή. Ειδικά αυτή την εποχή γίνεται χαμός. Κοιτάξτε εδώ το σοκολά. Και να σας δείξω εδώ και το ραντάκι, μια που είμαστε εδώ. Να σας δείξω λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραία. Είναι παχιά η ραντούλα, να ξέρετε. Μπορούμε δηλαδή άνετα να φοράμε το εσώρουχό μας από μέσα και να νιώθουμε και ασφαλείς. Εγώ θέλω να το τονίσω. Εδώ κοιτάξτε. Κοιτάξτε ελαστικότητα. Και φυσικά ανάλογα, το ξαναλέω, με το σωματότυπό μας, αυτό μαζεύει τα πάντα. Γιατί είναι το μπλουζάκι όπως ως το είπα, ρουφίχτρα. Δηλαδή, μπορώ να το βάλω εγώ, μπορώ να το βάλεις και εσύ, αγαπημένη μου που είσαι μέχρι 1,40. Στα 40 μόνο ευρώ. Σήμερα θέλω να γίνει χαμός. Μπορεί να γίνει χαμός, μπορεί να γίνει πανικός. Θέλω να γίνει πανικός. Δύο χρωματάκια, σημειώστε παρακαλώ τα χρωματάκια. Γιατί έχω το μπεζάκι που φοράει η κούκλα μου και έχω και το καφετί, αυτό το πολύ ωραίο, το σοκολά, το καταπληκτικό το σοκολά. Τώρα, πάμε να σου δείξω εδώ τι ωραίο color blocking έκανε η στυλίστρια της εκπομπής μας, γιατί πρόσεξε να δεις, δεν θέλω να μου πηγαίνετε safe στα χρώματα, κάνουμε και λίγο την ανατροπή. Το μπε συνήθως λες να το βάλω με ένα μαύρο, όχι. Γιατί μπορεί να το βάλεις με ό,τι θέλεις. Η στυλίστρια επέλεξε να το βάλει με την μπλε τη σκούρα. Πρόσεξε με να δεις, ωραία αντίθεση κάνει. Πολύ ωραία αντίθεση. Και πρόσεξε με τώρα εδώ, αγαπημένη μου, το 3100 που είναι στα 69 μόνο ευρώ. Κοίτα τι ωραία φούστα με το λαστιχό της. Εδώ αγαπημένες μου κυρίες, μια ανωτελεία. Να ξέρετε ότι όσες πλισέ φούστες έχω φέρει,
και από άλλη σεζόν. Άλλο σχέδιο πλισέ, αλλά πάνω κάτω το πλισέ είναι το ίδιο. Αλλά θέλω να σου πω με λάστιχο φαρδί, με λάστιχο πιο κοντρό. Έγινε ανάρπαστες. Ανάρπαστες. Γιατί είναι η πλισέ, είναι από τις περιπτώσεις που μπορεί να φορεθεί με σνίκερ από το πρωί μέχρι το βράδυ. Πρόσεξε μου όμως τώρα να δεις. Η συγκεκριμένη πλισέ που κάνει στο τελείωμα εδώ δες, εδώ κίνηση και δες και βλέπετε, εγώ φοράω πλισέ, αλλά είναι σε ίσια γραμμή. Ενώ το τελείωμά του. Κοίταξε εδώ τώρα τι ωραία που κάνει αυτά τα κυματάκια που λέω κι εγώ. Κοίταξε με τι ωραία. 31-0-0. Πάμε να τη δεις και κρεμασμένη, γιατί θέλω να σας τα δείχνω ακριβώς. Και σήμερα, να ξέρετε, έχω όρεξη να σας κάνω και πάρα πολλούς. Κάτσε να φτιάξω αυτό το κορίτσι σήμερα, το ταλαιπωρώ αρκετά. Αλλά και τι να κάνουμε, πρέπει να δουν οι κυρίες. Και όσες κυρίες γιορτάζετε, να μας πάρετε τηλέφωνο να σας πούμε και εμείς χρόνια πολλά. Πάμε να το δείτε λοιπόν στην κρεμάστρα. Κοιτάξτε εδώ τώρα τι είναι αυτό που θέλω να σας πω. Ποια είναι η διαφορά με μια πιο απλή πλισέ. Η πλισέ είναι τάση all day και να ξέρεις είναι all time classic. Δηλαδή τι εννοώ, είναι για όλες τις σεζόν. Βλέπεις εδώ, επειδή το ύφασμά της είναι πλισέ ζορζέτα, μπορώ να το φορέσω και σε μια πιο καλή περίσταση. Πάμε να σου πω, επειδή είναι ζορζέτα και όπως ξέρεις η ζορζέτα είναι διαφάνεια, ότι στο μέσα μέρος, βλέπετε, έχει φυσικά, την ξέχασα πώς λέγεται, τη φόδρα, μπράβο, ναι, τη φόδρα. Λοιπόν, έχει τη φόδρα, μη μου το φοβηθείς, μην κάνεις τίποτα. Πρόσεξε όμως εδώ αγαπημένη μου κυρία, ότι στο τελείωμά της έτσι που πέφτει ωραία, κάνει και λίγο παρακάτω τη διαφάνεια και γίνεται ακόμα πιο τσακπίνικο το outfit. 31-0-0 στα 69 ευρώ, γιατί πες μου, έχεις ξαναδεί πιο οικονομικό κομμάτι από το δικό μου και τόσο ωραίο κομμάτι? Γιατί εγώ, να ξέρετε, ότι ό,τι σας προτείνω, κοιτάω πρώτα τη δική σας την τσέπη. Είναι βασικό. Σας καταλαβαίνω. Θέλω να πηγαίνουμε με όλα τα βαλάντια. 31-0-0 καλύπτουμε όλες τις περιστάσεις, να ξέρετε. Αφήνω και τη φούστα. Λοιπόν, πάμε, ξεκινάμε. Να μου πεις, έχεις ξεκινήσει, κούκλα μου, δεν το έχεις πάρει χαμπάρι? Μωρέ, το έχω πάρει χαμπάρι. Από πού να ξεκινήσω δεν ξέρω. Λοιπόν, ακούστε με τι θα δείξω τώρα. Εδώ, πάμε να δείξω. Πάμε. Εντάξει, εδώ μιλάμε για το 1954. Πάμε γλυκιά μου, πάμε σε πλάς. Πάμε σε πλάς για τις κυρίες μου που ζητάτε πλάς. Εγώ είμαι εδώ για σας. Πάμε εδώ γλυκές μου να σας δείξω το 1954 κοτόν. Βλέπω καλά, κάτσε να βάλω τα γυαλιά μου, γιατί εδώ τώρα έχουμε πολύ ωραία νούμερα να καλύψω τις κυρίες μου. Κάτσε να το βάλω και καλύτερα. Δώστε μου λίγο. Ναι, δεν ξέρω τι έχει γίνει σήμερα με την κρεμάστρα εδώ. Τα βλέπετε καλά, έτσι. Ωραία. Πάμε να δω, βάλω λίγο γυαλικό. Αχ, είδαμε το φως το αληθινό, να ξέρετε τώρα. Αλήθεια, λες τώρα. Μέχρι extra large καλύπτω εδώ, αγαπημένη μου. Εντάξει, να ξέρεις ότι μπορώ να σε καλύψω πραγματικά σε όλα τα νούμερα. Το λέω πραγματικά. Εδώ σε καλύπτω, αγαπημένη μου, μέχρι extra large, στήθος και περιφέρεια μέχρι 1,40 και φυσικά είναι μόνο στα 50 ευρώ. Είναι κοτόν. Δες το γλυκιά μου. Πω τι ωραίο. Και το πράσινο, να ξέρετε, είναι τόσο φωτεινό. Μη μου τα δικείτε το πράσινο, γλυκές μου, μη μου τα δικείτε το πράσινο. Ξέρετε πόσο ωραίο και φωτεινό είναι χρώμα. Πάμε, αφού μου ξεκίνησες από εδώ, πάμε να δείξω το μανικάκι. Καταρχήν να πω ότι έχει μανικοκόλληση, έτσι γλυκιά μου, και ένα κουμπάκι εδώ. Γιατί μία κυρία, δηλαδή φοριέται από τώρα και στο εξής, full. Προσέξτε με τώρα. Γυρίζω να το δείξω και έτσι και έτσι. Έχει φυσικά το κουμπάκι του. Κάτσε, δεν βλέπω, τι είναι αυτό, τι έχω πάθει. Αχ, πού είναι τα νιάτα. Πού είναι τα νιάτα, άνευτα γυαλιά. Τώρα, για να δούμε κάτι, πρέπει να τα βάζουμε. Εντάξει, το βόλεψα. Λοιπόν, πάμε να σου δείξω, αγαπημένη μου, γιατί θέλω να είμαι ακριβής σε ό,τι σου λέω και σε ό,τι σου παρουσιάζω. Πρόσεξε με. Δες το ένα μανικάκι από εδώ, που γίνεται 3/4 και δες και εδώ, που το έχω μαζέψει και είναι έτσι άκρος καλοκαιρινό. Το συγκεκριμένο, να ξέρεις ότι εδώ έχει μάο για καδάκι, έχει κουμπάκια και για την ακρίβεια 1, 2, 3 κουμπάκια. Αν θες δηλαδή να ανοίξεις ένα ακόμα παραπάνω κουμπάκι, μπορείς άνετα. Μέχρι, όπως σου είπα, καλύπτω μέχρι, πόσα είπαμε large, περίμενα να το δω ξανά,
extra large. Αλήθεια τώρα, πες μου εσύ τώρα που με βλέπεις, πραγματικά που έχεις δει αυτά τα νούμερα. Γιατί εδώ πρόκειται για ένα μαγαζί, συγχωρέστε με ταλαιπωρεί μια αλλεργία λόγω της σκόνης, να ξέρετε ότι αυτά τα νούμερα μόνο εγώ μπορώ να στα φέρω. Μόνο εγώ και να στα φέρω και σπίτι σου. Εδώ μιλάμε μόνο για 50 ευρώ. Αγαπημένη μου, μη χάσει αυτή, γιατί πρόκειται για ευκαιριάρα. Εδώ πρόκειται για ευκαιριάρα. Ένα μπλουζάκι τύπου πουκάμισο που μπορείς να το φορέσεις με παντελόνι, με φούστα, με βερμούδα. Αχ, ποτέ θα φέρουμε τις βερμούδες, πλάκα-πλάκα. Τώρα ανοίγει ο καιρός. Να μου πεις, ολοκόλπα μας κάνει. Τέλος πάντων, οι βερμούδες θα έρθουν και αυτές, όλα θα έρθουν. Μπορείς να το βάλεις με βερμούδα, με τα πάντα, με λινί, παντελόνια, με ό,τι θες. Κάνε τις αγορές σου τώρα, γλυκιά μου. Κάντε τις αγορές σου τώρα. Γιατί τώρα έχω αυτές τις χαμηλές τιμές. Πάρα πολύ χαμηλές για αυτό που θα αγοράσεις. Θα το πιάσεις στο χέρι σου και θα δεις τι έχεις αγοράσει. Δεν παθαίνει τίποτα στο στεγνοτήριο, δεν παθαίνει τίποτα στο πλυντήριο, πουθενά δεν παθαίνει. Και φυσικά το συγκεκριμένο να ξέρεις, έτσι όπως το βλέπω το ύφασμά του, επειδή πέφτει και χιτό, πέφτει oversize, ούτε σίδερο δεν θέλει. Θα σου φέρω πάρα πολλά τέτοια που να μην χρειάζεται σίδερο μες στο καλοκαίρι. Κοίταξε εδώ κίνηση, κοίτα. Κοίτα εδώ κίνηση που έχει, ελαφρύ, πολύ ωραίο. Γλυκές μου, σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Πάμε τώρα να σου δείξω. Έχουμε εδώ πολύ ωραία προϊόντα σήμερα. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Μέχρι 4 extra large. Τι είπα, σας το υποσχέθηκα ότι θα σας δείξω plus. Εδώ τα έχω. Πάμε τώρα μέχρι extra large. Καλά, πολύ ωραίο κομμάτι. Ένα λεπτό. Πάμε να πω λίγο. Στήθος λοιπόν εδώ καλύπτω και περιφέρεια μέχρι 1,28. Γιατί όμως? Λοιπόν, αυτό τι είναι? Δεν ξέρω ποιο νούμερο είναι αυτό. Είναι κοτόν, πάντως για να μην κάνω λάθος, ο κωδικός του είναι το, θα το έλεγα, 19,55 στα 50 ευρώ. Και θέλω να σου πω εδώ, αγαπημένη μου, ότι δεν θέλω να μου αγχώνεσαι για το παραμικρό, γιατί πολύ απλά, πάρα πολύ απλά θα σου το πω, πάρα πολύ απλά, σε καλύπτω, έχω νούμερα ακόμα. Γιατί δεν ξέρω τι θα γίνει μέχρι το τέλος της εκπομπής. Έτσι, δεν ξέρω τι θα γίνει μέχρι το τέλος της εκπομπής. Αν λοιπόν σε ενδιαφέρει και είσαι από τις κυρίες που ψάχνεις και περίμενες τα πλάς κομμάτια μου, την πλάς συλλογή μου, εγώ είμαι εδώ. Πάμε να πούμε όμως για το συγκεκριμένο που είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει μάο, έτσι το βλέπεις, έχει μάο και έχει black τη βάση του, μαύρη, κουμπάκια. Όχι, δεν έχει ένα κουμπάκι, έχει, κάτσε για να λέω στις κυρίες ακριβώς, όχι. Έχει κουμπάκια, έχει 3 κουμπάκια στο τελείωμα του βέτου και φυσικά μάνικο κόλληση στο μανίκι και όπως ήταν και η προηγούμενη επιλογή που σας έδειξα, και εδώ έχω κουμπάκι για να μπορώ να έχω ή τρουακάρ το μανίκι που το έχω έτσι ή αν θέλω να το γυρίσω και να είναι και σταθερό, γλυκιά μου. Κοίταξε με εδώ, έτσι το βλέπεις, έχει και αυτό με το οποίο το βάζουμε εδώ και είναι κοντομάνικο. Τώρα μιλάμε για τιμή 50 ευρώ, έτσι το βλέπεις. Θέλω σήμερα να γίνει πανικός, θέλω να γίνει πανζουρλισμός, γιατί τα κομμάτια που θα σου δείξω είναι το ένα καλύτερο από το άλλο. Εδώ τώρα παίζουμε με αποχρώσεις και του χρυσού, πρόσεξέ με, του golden που λέω κι εγώ, γιατί βλέπετε, αυτό δεν είναι ακριβώς μπεζάρι, αυτό κάνει το golden. Είναι golden, έχει τη λεπτούλα ριγούλα τη λευκή, έχει μπεζαρίσματα στο ενδιάμεσο και έχει και λευκά. Δηλαδή εδώ μιλάμε για τους άπειρους όμως, συνδυασμούς. Με ό,τι θέλεις μπορείς να το σετάρεις και αυτό. Τζιν θες, βάλτο. Θέλεις παντελώνα, βάλ την. Θες φούστα, βάλτο. Θέλεις να είναι κάτι πιο κλασικό, με ένα ανδρόγυνο στυλ σακάκι με παντελόνι, από μέσα για να φωτίσει λίγο με τα χρυσά στοιχεία, τα golden και τα λευκά. Βάλτο και αυτό. Όπως θες μπορείς να το συνδυάσεις και να μην ξεχάσεις ότι το συγκεκριμένο το έχω μέχρι 4 extra large. Φανταστική συλλογή. Υπέροχη συλλογή στα πλάς, κορίτσια μας, και φυσικά να πω στις κυρίες μας ότι εμείς κοιτάμε να έχουμε κομμάτια διαχρονικά.
Είναι βασικό να μην αλλάζουμε την καρταρόμπα μας κάθε 3 και λίγο ανάλογα πώς πάει η μόδα, και τη μόδα εμείς τη φτιάχνουμε, αγαπημένες μου, έτσι το ξέρετε. Εγώ θα σας κάνω εδώ πέρα σεταρίσματα σήμερα του ονείρου, του απιστεύτου. Πάμε να σου δείξω εδώ τώρα τι έχω φέρει. Προσέξτε με. Προσέξτε με. Εδώ θέλω ιδιαίτερη προσοχή. Γιατί μιλάμε για ένα animal print που είναι ο κωδικός 1942 και είναι στα 50 ευρώ και αυτό μόνο. Προσέξτε με όμως τι θέλω να σας πω. Γιατί μιλάμε για ένα καταπληκτικό animal print, ιδιαίτερο. Εδώ να ξέρετε, για να μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε, σε όλα η βάση του είναι το λευκό. Έτσι. Λευκό με γκρίζο, και όχι γκρίζο είναι, ναι. Γκριζοσιέλ, κάπως έτσι είναι το χρώμα του. Πάμε να δείξουμε το σχέδιο όλο, γιατί είναι πολύ ωραίο. Και εδώ μιλάμε για μάο, έτσι, βλέπετε ότι έχει μάο. Σε μπερδεύω, επάνω κάτω το πάω. Έχει μάο, έχει φυσικά τα κουμπάκια του και εδώ. Έχει μάνικο κόλληση στο μανίκι και πρόσεξε με τώρα εδώ, λαχούρι απίθανο σε συνδυαστικά μαζί με animal print. Εδώ μιλάμε για το απόλυτο. Εδώ μιλάμε για το απόλυτο σχέδιο. 19,42 στα 50 μόνο ευρώ. Εδώ οι γλυκούλες μου, για να μην μου μπερδευτείτε, για να μην σας μπλέκω εγώ, θα γράψετε ή μπλε ή μπες ή καφέ. Γιατί το animal print εδώ μπορεί να σας μπερδέψει, που είναι μπες και καφέ, έχει διαφορές όμως. Δηλαδή, άμα έρθει κοντά η κάμερα, θα κάνει μπαμ, το βλέπετε, το ένα μπεζάρι, το άλλο καφετίζει. Για να μην σας μπλέκω, επειδή εγώ θέλω να σας τα ξεκαθαρίσω στο κεφαλάκι σας και όχι να σας μπλέκω, θα τα κάνουμε έτσι. Πείτε μπλε, πείτε μπες, πείτε καφέ και καθαρίσατε. 19,42 στα 50 μόνο ευρώ, πανέμορφές μου. 2,11-18,60-600. Τώρα καλείτε, τώρα είμαστε ζωντανά ολοζώντανα και φυσικά το Blue Sky και η εκπομπή αυτή Fashion Time που είναι επί σειρά ετών προσπαθεί να κάνετε αγορές τώρα πλέον καθημερινά. Καθημερινά έχει ζωντανό πρόγραμμα, συν τις επαναλήψεις μας κάθε πρωί στις 10. Αλλά σας είπα κάτι πάρα πολύ βασικό, ότι πρέπει να καλείτε, γιατί φαίνεται στον υπολογιστή μας την ώρα που καλέσατε. Οπότε εμείς, επειδή είμαστε τυπικοί και θέλουμε και σας προσέχουμε όλες τις κυρίες, κοιτάμε να κάνουμε αυστηρή σειρά προτεραιότητας. Ξέρετε τι, πριν περάσω στα επόμενα, θέλω να δείξω, ξέρετε τι θέλω να δείξω, βέβαια. Έχω καιρό να της μιλήσω και επειδή δεν θέλω έτσι να την παραβλέπω την κρέμα μου για τους πανάδες, θυμάστε, λοιπόν, εδώ τώρα μιλάμε για ένα προϊόν, σετ για πανάδες, πώς το έχετε να μου το βγάλετε. Μιλάμε για ένα προϊόν πραγματικά που το έχουμε αγαπήσει από το πρώτο λεπτό που το πρωτοεμφανίσαμε. Εδώ μιλάμε λοιπόν για την κρέμα με την οποία ταλαιπωρείστε από γεροντικές πανάδες, γεροντικές κοιλίδες ή πανάδες που προήρθανε από την έκθεση στον ήλιο. Εδώ τώρα μιλάμε για την απόλυτη κρέμα. Θέλω να σας πω ότι μόλις κάνετε όλη τη διαδικασία, απλά δεν θέλω να κάνετε έκθεση στον ήλιο καθόλου. Έχουμε τη λοσιόν με την οποία, εδώ, βάζουμε απειροελάχιστο, να ξέρετε, απλώνετε και απορροφείτε στο δέρμα και στο σημείο που έχετε τις πανάδες, κρέμα για πανάδες το έχετε, ωραία, στα 29 ευρώ όλο το σετ. Βάζετε λοιπόν την κρεμούλα, βάζετε συγγνώμη τη λοσιόν, καθαρίζουν καλά οι πόροι του δέρματος, γιατί η στιβάδα του δέρματος δεν είναι μόνο η πρώτη στιβάδα και η δεύτερη, είναι μέχρι πάει 5 στρώματα αν δεν κάνω λάθος. Και αφού ανοίξουν οι πόροι, μπορούμε να εισχωρήσουμε μέσα αυτή την κρέμα. Σε αυτή την κρέμα λοιπόν θα δείτε ότι μόλις κάνετε επάλυψη, πραγματικά σας μιλάω, το πρόσωπό σας θα αλλάξει, θα λάμψει και κάνει και θεραπεία ταυτόχρονα ενυδάτωσης. Δηλαδή, στο σημείο που βάζετε, εγώ ας πούμε έχω τεράστιο πρόβλημα εδώ στα μαγουλά μου, από την έκθεση όπως είπα στον ήλιο, από το σολάριουμ και όλα αυτά που κάνω. Εδώ βγάζω λες και έχω 2 μπαλώματα, χωρίς πλάκα, αγαπημένες μου κυρίες. Είμαι, τι να σας πω, κοκκινομαγουλήθρα, αλλά εδώ είναι καφέ, σημάδια καφέ. Με αυτή την κρέμα σε πληροφορώ ότι εξαφανίστηκαν.
εξαφανίστηκαν και μπορώ να έχω την όμορφη κελή επιδερμίδα. Και εδώ απειροελάχιστη. Και εδώ απειροελάχιστη θέλει κρέμα. Απειροελάχιστη. Αυτά, το σετ αυτό είναι στα 29 μόνο ευρώ. 2, 11, 18, 60, 600. Σήμερα που είναι μέρα πολύ μεγάλη γιορτή και θα πάτε και σε γιορτές και αν δεν έχετε προλάβει θα πάτε τις επόμενες μέρες μετά που θα μεσολαβήσει σε λίγες μέρες Σαββατοκύριακο και θέλετε να κάνετε αγορές, εμείς προλαβαίνουμε πάντα να σας φέρουμε τα πακέτα σπίτσας. Οπότε καλέστε στο 211 18 60 600 και να χαίρεστε όποιον αγαπάτε. Και πάω να αφήσω την κρέμα και θα σου πω τι θα κάνω εγώ τώρα. Μέχρι να δείξω, μετά θα δείξω τα κιπούρ, να ξέρετε, να είστε προετοιμασμένοι, γιατί θα δείξω τα κιπούρ μου, που ήτανε, ο χαμός έγινε μάλλον και ήτανε πραγματικά απίθανα. Πάμε τώρα να βγάλουμε το τηλέφωνο παραγγελιών και να μπει μπήκε το τηλέφωνο επικοινωνίας. Το 211 λοιπόν 1860 001 είναι το τηλέφωνο που με καλείτε απευθείας και μιλάμε εδώ όπως μιλάμε με όλες τις κυρίες. Να πω χρόνια πολλά και στην κυρία Γεωργία μας εδώ που παίρνει Έχουμε και την κυρία Γεωργία και κάποιες κυρίες έχουν και τον κύριο Γιώργο για σύζυγο. Τον θυμάμαι εγώ τον κύριο Γιώργο που μας μίλαγε. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, χρόνια καλά. Πάμε να φέρω τα κιπούρ. Λοιπόν, τι έγινε με τα κιπούρ? Τι έγινε, χαμός. Χαμός. Ελάτε τώρα να σας πω τι μου έχει μείνει. Πάμε να σας πω τι μου έχει μείνει. Εδώ. Μου έχουν μείνει, θα το πω εγώ ειλικρινά, αλλά εγώ ξαναφέρνω βέβαια. Απλά θέλω να σας πω, τρέξτε. Εδώ, το κιπούρ που είχα φορέσει τις προάλλες, χαμός, που έβαλα για design τη ζώνη στην κορδέλα στα μαλλιά. Πάμε λοιπόν να σας πω για τον κωδικό 1943, κοτόν 100%. Εδώ τώρα να σας πω, αγαπημένες μου κυρίες, ότι πρόκειται για το κοτόν στα 75 ευρώ, για το κιπούρ, που είναι κοτόν 100%, το κιπούρ με το οποίο είναι με νούμερα. Εδώ είναι με το μακρύ μανίκι. Έχω το baby blue, που είναι το CL, που το λεγόμενο, και το μπλε της νύχτας. Να ξέρετε ότι περιμένω πάρα πολλά κιπούρ και πάρα πολλά χρώματα σε κιπούρ. Παρατήρησε τώρα εδώ γλυκιά μου. Περίμενε. Να το φτιάξουμε, περίμενα να το δουν οι κυρίες. Καταρχήν ο γιακάς, ένα θα σας πω αγαπημένες μου κυρίες, έχει τον classic γιακά του πουκαμίσου, έχει τα κουμπάκια του, το βλέπετε, έχει τα κουμπάκια του το ωραίο μέχρι κάτω και μιλάμε για ένα άκρος ωραίο και chic φόρεμα. 19,43 στα 75 μόνο ευρώ, κοίταξτε εδώ τώρα. Τα κουμπάκια μέχρι κάτω, θυμάστε που φόραγα και το ωραίο μου το παιδιλάκι. Σήμερα είναι άλλο το outfit, άλλο το στυλ και το άλλαξα. Θα ξαναβγάλω έτσι πάλι τα παιδιλάκια μου, να τα βγάλω από την ντουλάπα μου, να φοράω εδώ τα ωραία μου τα φορέματα. Κοίτα τώρα τι ωραίο που είναι, κοίταξε εδώ τι άνεση. Εδώ σου έχω νούμερα, αγαπημένη μου, έχεις τη δυνατότητα να φορέσεις κι εσύ ένα από αυτά τα φορέματα, με το οποίο όποιο και αν είναι το χρώμα της αρεσκίας σου, είτε baby blue, είτε μπλε της νύχτας, είναι υπέροχο και είναι μόνο στα 75 ευρώ. 2, 11, 18, 60, 001, ζωντανά ολοζώντανα, εδώ μέσα από την τηλεοπτική συχνότητα του Blue Sky. Σε περιμένω να μιλήσουμε, να ανταλλάξουμε ευχές και φυσικά να μου πείτε, οι γλυκές μου κυρίες, ποιο είναι αυτό που θέλετε να σας δείξω και να φορέσετε σε οποιαδήποτε περίσταση και αν θέλετε να πάμε. Βλέπετε εδώ τι έχω. Κοιτάξτε, άμα ανοίξετε λίγο, θα καταλάβετε ότι εδώ πρόκειται για το ναό της μόδας. Εδώ κοιτάξτε ένα μαγαζί, μαγαζάρα, πολυκαταστηματάρα, πείτε το πώς θέλετε. Έχω τα πάντα. Όταν σου λέω έχω τα πάντα, έχω τα πάντα. Γι' αυτό κάτσε και δες τι σ' αρέσει, αγαπημένη μου. Δεν θες να με πάρεις τηλέφωνο στον αέρα? Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Παίρνε, σημείωνε τους κωδικούς και παίρνε τηλέφωνο για να ανοίξει το παραγγελιόχαρτο και να καταγραφεί η παραγγελία σου. Γιατί με την κλίση σου καταγράφεται ήδη το νούμερο. Να τονίσω εδώ να πω στις κυρίες ότι πρέπει από που μας καλέσετε, βασικό, στο 211 18 60 600, να πω ότι δεν πρέπει να έχετε απόκρυψη. Να το νούμερο. Δηλαδή την ώρα που θα καλέσετε, να μπορούμε να το δούμε. Μην είναι με απόκρυψη και κάπου προσβάσιμα, να μπορούμε να σας βρούμε. Δεν μας πειράζει ποιανού είναι το τηλέφωνο, εξάλλου τα στοιχεία τα κρατάμε εμείς εδώ
Και δεν σας εκθέτουμε, δεν δίνουμε κάτι περαιτέρω, ούτε στον αέρα φυσικά, έτσι. Και ούτε είναι υποχρεωτικό να βγαίνει στον αέρα. Όποια κυρία θέλει βγαίνει στον αέρα. Γιατί έχουμε κάνει και το παρεάκι μας εδώ με τις κυρίες μου. Φεύγω από το κιπούρ. Πάμε να προχωρήσω στο άλλο το κιπούρ, βασικό. Ότι έχω και τι έγινε, καλέ, τα άλλα φύγαν τα χρώματα. Bye bye. Και όπου πάει, πάμε στο κιπούρ με το κοντό μανικάκι. Ωραίο. Ωραίο. Α, πολύ ωραίο. Γιατί μιλάμε για το 1944. Και εδώ, αγαπημένοι μου, 65 ευρώ, τον ακούσατε τον κωδικό. Α, 1944, ωραία. Και εδώ, σου έχω κιπούρ με κοντό μανικάκι. Και πρόσεξε με τώρα εδώ τι θέλω να σου πω. Άλλη τσακπινιά εδώ. Εδώ πρόκειται για το απόλυτο φόρεμα, ειδικά στο λευκό, που είναι πάντα αριστοκρατικό, πάντα σικ, πάντα αναδεικνύει μία κυρία. Και πρόσεξε με τι θέλω να τονίσω. Εδώ θα το πάρεις το φόρεμα, σε αυτή την τιμή που βλέπεις τη μαγική, του ονείρου η τιμή θα 65 ευρώ, μαζί με τη ζώνη. Που αυτό το ξέρεις ότι δεν το κάνουνε. Γιατί σε υποχρεώνουν να πάρεις και ζώνες. Ενώ εγώ σου δίνω το φόρεμα μαζί με τη ζώνη. Κοίταξέ με, είναι μια ζώνη, πρόσεξε τώρα να δεις. Ελαστικότητα, κοίτα. Μαζί με τη ζώνη, που τη συγκεκριμένη ζώνη μπορεί να τη βάλεις σε θυλάκια από παντελόνι, το έχουμε διαμορφώσει έτσι. Οπότε σου δίνω την εναλλακτική, παίρνεις 65 ευρώ το φόρεμα, που είναι φανταστικό. Κοίτα εδώ. Κοίτα τι σου δίνω. Τώρα το νιώθω, έρχονται οι γραμμούλες μου που να είναι. Εδώ, κοίτα κιπούρ. Κοίτα, ωραίο. Εντάξει. Να σας πω κάτι, αγαπημένες μου κυρίες. Να σας πω κάτι, αγαπημένες μου κυρίες. Εδώ μιλάμε για κομμάτια πραγματικά που δεν θα τα... Κοίτα, σας κοιτάω στα μάτια. Δεν θα τα βρείτε πουθενά, μα πουθενά αλλού. 19,44 στα 65 μόνο ευρώ. Μόνο, και το τονίζω το μόνο, γιατί είναι αυτό που θα πάρετε, αυτό το ύφασμα που σας δίνω, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσες σεζόν θα σας... Κυρία Γεωργίτσα μου, ωραία. Γεια σου, εγώ. Πολύχρονες να είμαστε, χρόνια μας... Χρόνια πολλά να τα εκατοστήσεις. Να τα χιλιάσεις. Ναι, να τα χιλιάσουμε όλα. Χρόνια πολλά για τη γιορτή σου, χρόνια πολλά και ό,τι επιθυμείς. Εγώ σου ευχήθηκα και στον αέρα, έτσι, τα άκουσες? Το ξέρω, ναι, το ξέρω, σε άκουσα. Γλυκιά μου, να είμαστε γερές. Να είμαστε γερές, δυνατές και να αντέχουμε. Να αντέχουμε. Γλυκιά μου, σου έχω πάρα πολύ... Παντελόνι. Όχι, μπλούζες σου έχω προς το παρόν. Όχι μπλούζα, είχα πάρει χθες και την Ελένη που βγήκε, δεν ξέρω αν την είδες. Ναι, την είδα. Και μου είπε ότι αύριο θα είναι εγώ. Ναι. Και σε βλέπω και τη ρώτησα αν θα φέρετε σήμερα εσύ εγώ παντελώνα με ρίγες γύρω-γύρω. Έχετε φέρει? Ρίγα θες? Ναι, με ρίγες παντελώνα. Περίμενε να δω τι έχω. Για δες τα παντελόνια σου εγώ και πες μου. Θα το δω. Αλλά αγαπημένη μου... Άκου τώρα, περίμενε. Έλα. Με ρίγα, δεν έχω. Για να δω αυτό. Για να δεις λίγο. Θύμησέ μου, 1,40 δεν είσαι? 1,40 περιφέρει, 1,40 μέση. Ωραία, εδώ σε έχω, εδώ. Έλα, δείξω μου. Λοιπόν, πάμε στο 0,387. Στα 59 ευρώ. Στα 59 δεν ευρώ, είναι με ρίγα όμως. Όχι με ρίγα, τέτοιο, με ρίγες. Με ρίγα δεν έχω, δεν έχει έρθει, αγαπημένη μου. Αργότερα. Έρχονται πολλές νέες παραλαβές. Εντάξει, αυτό δεν είναι με ρίγες, τέτοιο έχω. Όχι, εγώ σου έδειξα απλά το... Με κουμπί και φερμουάρ με ρίγα έχεις, εγώ. Τι να έχω? Με κουμπί και φερμουάρ ρίγα έχεις. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν έχω. Αργότερα. Αργότερα, καλέ, τι αργότερα, τώρα όπου να είναι να λες. Θα έχω. Μη στεναχωριέσαι. Εντάξει, γεια σου, δεν πειράζει. Χρόνια μας πολλά. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ, γεια σας. Να είσαι καλά, φιλάκια πολλά. Εγώ ευχαριστώ, χρόνια μας πολλά. Πάμε να δείξουμε αυτό το παντελόνι όμως, μια που το έχω εδώ. 0,387 στα 59 μόνο ευρώ. Εδώ δες, αγαπημένη μου, παντελώνα. Παντελώνα φανταστική. Εγώ το έδειξα στην κυρία Γεωργία βασικά για το νούμερο. Εδώ καλύπτω μέχρι 1,40. Κοίτα, αγαπημένη μου, τι φανταστικό. 2, 11, 18, 60, 0, 0, 1. Καλέστε μας τώρα εδώ, παντελώνα. Κοίτα, του ονείρου. Κοίτα τι ωραία. Με τα φιλαράκια της. Έχει αυτό το μπορντό, τη βάση το μπορντό. Έχει το μαύρο. Βασικά κεραμιδί είναι αυτό. Κεραμιδί, δεν είναι μπορντό.
Έχει το λευκό. Κοίτα τι ωραίο τελείωμα. Τι ωραίο τελείωμα. 0... Ναι. Ωραία, βεβαίως. Θα δείξω, τα πάντα θα δείξω. 0387. Ξέρετε τι θέλω, επειδή επικοινωνούν και με το κοντρόλ ο κόσμος, θέλω να μου πει η κυρία που πήρε τι χρώμα θέλει. Εγώ να της δείξω, έχω φορέματα πάρα πολλά. Το χρώμα να μου πει μόνο. Α, εντάξει. Θα της τα δείξω βέβαια, κατάλαβα τι θέλει η κυρία. 0387 στα 39 ευρώ. Πάμε να δείξω για την κυρία που κάλεσε. Βεβαίως. Για πάμε. Ακούστε, εδώ πέρα θέλω να είμαστε έτσι, πώς το λένε, να είμαστε ζωηροί, να είμαστε σβέλτοι. Φόρεμα. Άκου να δεις τι έχω να της προτείνω της γλυκιάς μου. Θα της δείξω πολλά χρώματα, δεν θέλω να βασιστεί σε ένα χρώμα γιατί θα δείξω πολύ πράγμα που λένε. Η πραμάτια μου είναι γεμάτη. Πάμε να σου δείξω γλυκιά μου εδώ, το 0464 one size στα 75 μόνο ευρώ. Λοιπόν, αυτό το φόρεμα το έχω φορέσει. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, γλυκές μου κυρίες, πόσο σονσόνα με έκανε. Υπέροχο κομμάτι, υπέροχος κωδικός με τα κουμπάκια του, σε μιζιέ, απίθανο. Εδώ κοίτα. Κοίτα τώρα, αυτό να ξέρετε είναι όλο και ντυμένο στο χέρι, να το ξέρετε. Μιλάμε για κομμάτι που είναι στα 75 μόνο ευρώ, το 0464. Αγαπημένες μου, one size, απίθανο, υπέροχο, καλύπτω στήθος μέχρι 1,12 στα 75 μόνο ευρώ. 211 1860 001. Καλέστε με τώρα ό,τι θέλετε να σας δείξουμε. Πρόκειται για ένα μακρύ φόρεμα, πάμε να δείξουμε το τελείωμα. Αχ, τι ωραίο. Καλέ, αυτό είναι άστο. Αυτό είναι άστο, έργο ζωγραφικής, έτσι. Κοίτα εδώ, τι φανταστικό τελείωμα είναι αυτό. Τι φανταστικό. Και άμα το πιάσετε θα καταλάβετε ότι είναι όλο στο χέρι. Θα το δείτε δηλαδή. Όποια κυρία θα το πάρει, θα το χαρεί, θα τη ρωτάνε όλοι από που το πήρε. 0464 75 μόνο ευρώ. Απίθανο. Πω. Απίθανο. 0464. Τώρα κάλεσε, τώρα. Όπου και να είστε, γλυκές μου, ό,τι και αν κάνετε, σταματήστε τα όλα. Σταματήστε. Ελάτε να κάνουμε παρέα. Να συνεχίσω να δείξω στα φορέματα που πήρε η κυρία. Εγώ θα σας δείξω πάρα πολλά χρώματα σε φορέματα. Και ό,τι θέλετε, καταλήγετε, γλυκιά μου. Θα σας δείξω και πιο καλό και πιο πρόχειρο. Για να δω εδώ. Ωραία. Πάμε να δείξω αυτά που είναι νέες παραλαβές μου. Πολύ ωραίες παραλαβές. Έχει τι. Ναι. Πάμε λοιπόν εδώ, αγαπημένοι μου, να σου δείξω τον κωδικό 1945. Κοίτα τι ωραίο. Έχω και το μπλε το σκούρο μου, ένα λεπτό. Να στα πω όλα, γλυκιά μου. Όλα θα στα πω. Ξέρετε, με σταματάνε στον δρόμο και μου λένε εγώ με τα ρούχα της. Αμέ. Λοιπόν, εδώ πρόκειται για κοτόν. Κοτόν 100% κιόλας. Θέλω να σου πω ότι το κοτόν 100% δεν παθαίνει απολύτως τίποτα. Είναι full υποαλλεργικό, να ξέρετε. Και πάμε τώρα εδώ, αγαπημένοι μου. Εδώ καλύπτω στήθος μέχρι XXL. Ωραία. Πάμε τώρα να σου συνεχίσω, να σου πω τι βλέπω μπροστά εδώ τα μάτια μου. Τα μάτια μου. Κοίταξε εδώ, αγαπημένοι μου. Φόρεμα του ονείρου. Όλο χειροποίηται στο χέρι. Εδώ, κοίτα. Ανάγλυφα, εδώ όλα. Και έχω μπλε σκούρο, baby blue και μαύρο. Πάμε να τα δείξουμε όλα ένα. Δεν βιαζόμαστε εξάλλου. Εκπομπή εδώ είναι να ευχαριστιούνται οι κυρίες. Είναι αυτό που λένε το μάτι τους. Να χορταίνει μόδα. Πώς το λένε. Πάμε να σου δείξω, αγαπημένη μου, γλυκιά μου. Κοίτα τι ωραίο μανίκι. Το μανίκι είναι 3 τετάρτων. Έτσι δηλαδή είναι εδώ περίπου, πιο κάτω από τον αγκώνα. Είναι πιο κάτω από τον αγκώνα, έχει μανικοκόλληση. Καλά. Εδώ κοίτα, τι ωραίο που πέφτει ο γιακάς. Τι ωραία που είναι τα κουμπάκια. Τι ωραίο που είναι όλο το σχέδιο. Τι αρχοντικό. Το 1945 είναι στα 80 μόνο ευρώ. Έχουμε φυσικά, γιατί και αυτό το δίνουμε με ζώνη. Θυλάκια για τη ζωνίτσα. Πολύ ωραίο. Δείτε, κυρίες μου, δείτε. 1945 στα 80 μόνο ευρώ.
Υπέροχο. 19,45 στα 80 μόνο ευρώ. Έτσι, καταπληκτικό. Το μπλε μου το σκούρο, το μπλε της νύχτας. Κοίτα τι γλυκούλικο όμως είναι και το baby blue. Πες μου γλυκιά μου, δεν σ' αρέσει πάρα πολύ το baby blue? Εγώ γενικά έχω αδυναμία σε αυτά τα χρώματα. Baby blue και για σένα που αγαπάς το μαύρο, σου έχω και το μαύρο. Να το με τη ζωνίτσα του. Με έχετε ρωτήσει πότε θα φέρω ζώνες, φυσικά. Πάρα πολλά θα φέρω, δεν θέλω να έχετε καμία αμφιβολία περί τίνος πρόκειται, τι θα φέρω, τι δεν θα φέρω και, γιατί πολύ απλά ξέρετε ότι εδώ φέρνω τα πάντα. Τώρα, δεν θέλω να τάξω πότε θα το φέρω, γιατί είμαστε σε καθημερινή βάση και οπότε μία από τις τρεις μας θα παρουσιάζει πάντα κάποιον κωδικό καινούριο. Αλλά να σας πω, όταν και αυτό καινούριο είναι, δηλαδή το ότι έχει έρθει 3 μέρες δεν σημαίνει πάλιωσε. Εδώ καινούριο, φρέσκο, 19,45. Το παίρνω και αυτό το βάζω στη θεσούλα του και πάμε τώρα να δείξω ένα φόρεμα για τις κυρίες που ζητάνε και θέλουνε φορεματάκια, λεπτεπίλεπτη ραντούλα. Βεβαίως. 19,52. Εδώ τώρα για τις πιο petit κυρίες, έτσι, έχω αυτό εδώ, με το οποίο είναι κοτόν 100% και να σου πω ότι το μικρό νούμερο εδώ καλύπτει, ας πούμε, για να καταλάβεις, στήθος 1 και περιφέρεια μέχρι 1,30. Αλλά να ξέρεις εδώ, αγαπημένοι μου, ότι και εδώ καλύπτω μέχρι extra large. 19,52 στα 55 μόνο ευρώ. Και επειδή με ρωτήσατε και για τη φούστα μου, παίρνετε και ρωτάτε αν την έχω σε άλλα χρώματα, θα σας τη δείξω μετά το φόρεμα. Κοίτα τι ωραίο που είναι αυτό το φόρεμα. Κοίτα. Ανάλαφρο, τώρα θα πας στο εξοχικό σου. Θα πας, πού θα πάτε? Κοινικά, στις παραλίες, στις πλάσεις. Μη σας ξεγελάει ο καιρός που τώρα μας τα έκανε λίγο μαντάρα. Πάλι θα σφίξουν οι ζέστες. Κοίτα τι όμορφο που είναι. Πολύ ωραία γραμμή. Και για την κυρία που θέλει να είναι άνετη, εδώ πρόκειται για το απόλυτο φόρεμα. Μαύρη βάση, λευκά στοιχεία, save επιλογή και φυσικά, κοίτα τι ωραίο τελείωμα. Καταπληκτικό και το τελείωμα, αλλά να σου πω εδώ ότι η γλυκιά μου έχει άνετη τη μασχάλη, γιατί ξέρω οι γλυκές μου εδώ οι κυρίες, το πρόβλημα είναι στη μασχαλίτσα, δεν θέλει να τους πιέζει. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι δεν πιέζεστε καθόλου, κοίτα, και έχει και το κορδονάκι, πήγα να πω, συγγνώμη. Εδώ έχει, πώς το λένε αυτό που κάνει, αυξομοίωση. Δηλαδή, εμείς το φτιάχνουμε ανάλογα πώς θέλουμε να το φορέσουμε. Πολύ ωραίο φόρεμα. Τώρα κάλεσε, γλυκιά μου, μην αφήνεις την ώρα το λεπτό. Θέλω να καλέσει το 1952. Τι είπα? Ωραία. Θέλω να καλέσεις στο 2-11-18-60-001 να με ρωτήσεις ό,τι θέλεις και αν θες να με ρωτήσεις για αυτό το φόρμα που έχει τον κωδικό 1952 ή οτιδήποτε άλλο κωδικό θες, εγώ είμαι εδώ να στα απαντήσω όλα. Πάμε να σου δείξω και τις φούστες μου. Τις φούστες που σου είπα τώρα, γιατί παίρνετε τηλέφωνο και λέτε αυτή που φοράει η γογούλα υπάρχει σε άλλο χρώμα? Βεβαίως υπάρχει, σε 2 ακόμα χρώματα. Περίμενα να σας δείξω, ξέρετε τι γίνεται τώρα, περίμενα να σας δείξω λίγο τις κούκλες αυτά και να περάσω στο προσκύμπεδα που λέμε. Και πάμε να σου δείξω τον κωδικό μου, ξανά, τη φούστα που φοράω που είναι στα 50 ευρώ και μιλάμε για τον κωδικό 2110. Εδώ τώρα το 2110 είναι αυτό που φοράω εγώ στο μαύρο και το έχω και στο καφέ, το έχω και στο μπλε, πρόσεξέ με, στο μπλε, το μπλε της νύχτας, αλλά κάνει και λίγο ανθρακί μέσα. Είναι πολύ ωραίο γιατί μεταλλιζίζει, το βλέπετε. Βέβαια, λόγω του σατινέ, έχει αυτή τη γυαλάδα. Το 2110 στα 50 μόνο ευρώ. Κοίτα τι ωραίο, απίθανο. Μέση εδώ καλύπτω μέχρι 1,10, περιφέρεια μέχρι 1,40. Έλα για να μας πάρετε τηλέφωνο, γλυκές μου κυρίες, περιμένω. Είμαστε ζωντανά, ολοζώντανα στον αέρα και φυσικά για όποια κυρία άνοιξε τώρα την τηλεόρασή της, να της πούμε χρόνια πολλά αν έχει κάποιον εορτάζοντα μέσα στην οικογένεια, από ανήψια, παιδιά, εγγόνια, δυσέγγωνα, να σας ζήσουν ανεκαλότυχα. Και φυσικά να πούμε και εμείς εδώ με τη σειρά μας χρόνια πολλά στους Γιώργηδες και στις Γεωργίες. 2110. Εδώ, δείτε. Μαύρο, μπλε, καφέ. Υπέροχη επιλογή. Και ξέρετε τι, έχει και το λαστιχάκι στη μέση που βοηθάει αρκετά
βοηθάει αρκετά να είναι. Εγώ έβαλα τη ζώνη, εντάξει. Εγώ το έκανα για να κάνω styling. Και επίσης, άμα πάρετε και κάτι που έχουμε σε ζώνη, ενώ σε ζώνη μαζί με ρούχο, μπορείτε να συνδυάσετε και τη ζωνίτσα που είναι λάστιχο. Σας δίνω εγώ τώρα ιδέες γενικότερα. 21-10, παίρνω και τη φουστίτσα, αφού σας την έδειξα. Λοιπόν, παρακολουθούσα την εκπομπή και τρελάθηκα, να ξέρετε, με τα σετ. Πάμε να δείξω σετ. Περίμενα από πού να ξεκινήσω. Το καφέ, τώρα θα τα φέρω εγώ ένα-ένα να τα δείχνω. Δεν μπορώ να τα δείχνω τώρα εδώ όλα μαζί γιατί έχει πολύ λεπτομέρεια. Πάμε εδώ, αγαπημένοι μου, να σου δείξω τι σετάρα είναι τούτη. Τι σετάρα είναι τούτη. Μιλάμε για τον κωδικό 1953, βυσκός με κοτόν. Εδώ, να ξέρεις, είναι στα 70 ευρώ, αλλά καλύπτω μέχρι 2 extra large. Να βάλω λίγο γυαλάκι γιατί έχει κάτι σημειώσεις και πρέπει να τις πω στις κυρίες. Πάμε, αγαπημένοι μου, να σου πω εδώ ότι το πουκάμισο, στήθος και περιφέρεια καλύπτω μέχρι 1,24 και το παντελόνι αντίστοιχα μέση από 1,20 και περιφέρεια μέχρι 1,28. Extra large και μέχρι 2 extra large καλύπτω. Πάρα πολύ ωραία, στάσου εκεί που στάθηκες. Στάσου εκεί που στάθηκες γιατί αυτή είναι η μαγεία. Έλα να δεις εδώ. Εδώ σου έχω χρυσοκλωστή. Τρομερή χρυσοκλωστή, γυαλάδα απίθανη και όσο ανεβαίνω, κοίτα εδώ κουμπί, γυαλάδα και στο κουμπάκι μου. Προχωράω λοιπόν, πολύ ωραίο σετ. Το παρακολουθούσα χτες και λέω πω αυτό θα βάλω αύριο, αλλά μου επεφύλασε άλλο η στυλίστρια, δεν έχει καμία σημασία. Εδώ είμαι, αν το προλάβω θα το φορέσω. Κοίταξε τώρα, αγαπημένοι μου, τι ωραίο που είναι εδώ. Τα κουμπάκια είναι και αυτό το μεταλλιζέ, το χρυσό, να ξέρετε. Δεν ξέρω, τα άλλα έχουν ασημένια. Θα το δούμε, παρεούλα. Που είναι τόσο ωραία. Είναι μπρονζίζει. Και εδώ η κλωστούλα αυτή, η ασημοκλωστή, του δίνει αυτή τη λάμψη και του δίνει που λένε και καταλαβαίνει. Δηλαδή, το απογειώνει το ρούχο. Πάμε να σου δείξω και την παντελόνα, γιατί θέλω να... μετά θα σου δείξω τα χρώματα. Να σου κάνω ανάλυση, με ενδιαφέρει, ότι στο τελείωμα της παντελόνας, όπως βλέπεις, γλυκιά μου, έχει. Το βλέπεις? Το ίδιο αντίστοιχο σχέδιο, όλο ανάγλυφο και πάμε να ανέβουμε σιγά σιγά, να δείξω στις κυρίες γιατί περί τίνος πρόκειται. Εδώ να ανάποδα το έχω, ναι, δεν πειράζει, ανάποδα είναι, καλά, επειδή είναι στην κρεμάστρα, δεν πειράζει, το δείξω και μπρος, το δείξω και πίσω, τι έγινε. Έχει και τσεπούλες, είναι πολύ ωραίο, έχει λάστιχο και μιλάμε για το απόλυτο σετ που είναι μόνο στα 70 ευρώ. Καταπληκτικό. Πάμε τώρα λοιπόν, αφού σου έκανα ανάλυση, πάμε να σου δείξω τα υπόλοιπα χρώματα. Αφού σου δείξω το καφέ, δεν βγάζουμε, Γιώργο μου, το κωδικό, για να δείξω και το χακί και το μαύρο και το μπέζ και το λευκό. Εδώ έχουμε τεράστια ποικιλία χρωμάτων. Πάμε να σου δείξω και το χακί. Τι ωραίο, το λαδί βασικά. Ναι, έτσι θα το βάλω. Να απλά να δείξω τα χρώματα. Τώρα, αφού έκανα την περιγραφή στις κυρίες, θέλω τώρα να σας δείξω τα χρώματα. Πάμε να δείξουμε λοιπόν, σημειώστε τώρα εδώ, ή καφέ, ή λαδί, ή μαύρο, κοίτα τι ωραίο, ή μπέζ, έχουμε και το λευκό. Το λευκό παρεμπιπτόντως είναι τρομερό, τρομερό. Πάμε να δείξουμε και το μπέζ εδώ, ωραίο και το μπεζάκι, ωραίο και το μπέζ. Δείξε μου αυτά τα τρία και μετά θα περάσω να δείξω και το λευκό. Πάρα πολύ ωραίο. Να πω μια λεπτομέρεια εδώ, τα κουμπάκια όπως σας έδειξα πριν στο καφέ, που σας είπα ότι είναι μπρονζίζουν σε όλα τα χρώματα. Δεν έχει καμιά διαφορά, μπρονζίζουν και ωραίο μανίκι. Εντάξει, μιλάμε για ένα κωδικό που θα το πάρετε, μπορείτε να το φορέσετε με σνίκερ, με τακουνάκι, με σπατρίγια, με τσοκαράκι, με ό,τι θέλετε εσείς. 19,53 στα 70 μόνο ευρώ, γλυκιά μου κυρία. 19,53 στα 70 μόνο ευρώ. Και πάμε να δείξω και τελευταίο, δεν αλλάζουμε κωδικό, να δείξω λίγο στις κυρίες και το λευκό μου. Αυτή είναι φρεσκότατη κωδική, νιου κωδική, φρέσκ κωδική. Όπα. Και να ξέρετε ότι θα φέρω τόσα πολλά προϊόντα που δεν σας πάει ο νους. Και τα μαγιό μου, εκεί έλα να δεις τι έχει να γίνει στα μαγιό. Έχω και φέτος να φέρω σχέδια.
Φανταστικά. Πάμε εδώ τώρα να δείτε. Α, κοιτάξτε και το λευκό. Ναι, το λευκό έχει μια αριστοκρατία ούτως ή άλλως από μόνο του το λευκό. Κοιτάξτε όμως εδώ τώρα, μαζί με την ασημοκλωστή, τη χρυσοκλωστή και το μπρονζέ το κουμπάκι, εδώ τώρα ξέρετε τι γίνεται. Εδώ στο λευκό κάνει πολύ μπάμι χρυσοκλωστή. Στην αρχή μπερδευόμουν έτσι όπως το βλέπα και με τα φώτα, νόμιζα ότι έχει και ασημένιο. Όχι, είναι καθαρά χρυσοκλωστή και έχει και τα μπροζέ κουμπάκια. Είναι το τέλειο. Όχι το τέλειο, το τέλειο. Το τέλειο. Πιο τέλειο δεν πάει, αγαπημένες μου. 19,53 στα 70 μόνο ευρώ. 2,11, 18,60, 600. Πάμε να ξαναφιξάρουμε λίγο, γιατί κάποια κυρία μπορεί να έρθει τώρα στην τηλεοπτική μας παρέα. Να ξέρετε ότι εγώ κάθε Πέμπτη θα είμαι κοντά σας, κάθε Πέμπτη, για 2 περίπου ολόκληρες ώρες, για να σας δείχνω παλιότερους, πιο νέους κωδικούς, τα πάντα. Πάμε να ξαναδείξω μία, για να δείξω το καινούριο μου κωδικό που φοράω εγώ και για όποια κυρία άνοιξε τώρα την τηλεόραση της, πάμε να δείξουμε μία, το μπλουζάκι που επέλεξα να φορέσω, που είναι το 19,56 στα 55 μόνο ευρώ. Αυτό εδώ. Σήμερα το outfit μου έχει να κάνει έτσι πιο μπόχο styling, γι' αυτό εξού έβαλα και τα αξεσουάρ. 19,56 στα 55 μόνο ευρώ, βανβακερό, απίθανο, το έχω στο λευκό, το έχω και στο μαύρο. Φιξάρισμα εγώ κάνω τώρα, γιατί και στο κλείσιμο θα το ξαναδείξω. Και πάμε και στη φούστα την πλισέ μου να δείξω λίγο άλλη μία, γιατί τώρα είναι αυτή φρεσκότατη κωδική και μπορεί μια κυρία τώρα να ανοίξει την τηλεόρασή της. 21,10. 21,10 στα 50 μόνο ευρώ. Κοίτα τι ωραίο πλισέ. Μέχρι 1,10 καλύπτω μεσούλα σε αυτή, να ξέρετε. Βλέπετε πώς προτίμησα να το βάλω, έτσι να το κάνω λίγο πιο μπόχο, όπως σας είπα, και να το ελαφρύνω λίγο το στυλ, μαζί με το βαρβακερό μου το μπλουζάκι, το κοτόν μου το μπλουζάκι. 21,10 λοιπόν στα 50 μόνο ευρώ. Σήμερα έχω πάρα πολύ ωραία πράγματα να δείξω για τη συνέχεια. Θέλω όμως να με καλέσετε στο 211 1860 001 για να μου πείτε τι είναι αυτό που θα θέλατε να δείτε, ποια είναι η απορία σας μέχρι τώρα και αν θέλετε να συνομιλήσουμε. Ζωντανά, ολοζώντανα λοιπόν και μόνο μέσα από την τηλεόραση του Blue Sky παρακολουθείτε αυτή την εκπομπή της μόδας και του στυλ. Λέω πάντα, κρατάμε τον κωδικό σε ένα χαρτάκι, το σημειώνετε. Όχι για μένα. Εμένα δεν με κουράζεται. Ούτε και τα κορίτσια τα κουράζεται. Απλά για να μην έρθει κάποια λάθος παραλαβή, που δεν θα είναι δικό μας, ας πούμε, το σφάλμα, εμείς πάμε να κάνουμε την καλύτερη εξυπηρέτηση. Οπότε σημειώνετε καλά στο χαρτάκι σας τον κωδικό και την ώρα που θα σας καλέσει η κοπέλα μας από το τηλεφωνικό, η αρετή μας, δεν ξέρω τώρα ποιο κορίτσι από πολλά θα είναι στη βαρδιά του, να του πείτε απευθείας τον κωδικό και να σας πει αν υπάρχει διαθεσιμότητα στα νούμερα. Που εγώ εδώ είμαι πάρα πολύ αναλυτική. Έχω και τη μεζούρα μου εδώ, όποια κυρία θέλει. Βγάλε μου το 001, να ξανατονίσω να πω ότι είμαστε ζωντανά. 211 1860 001. Καλείτε τώρα. Πάμε να προχωρήσουμε τώρα, λοιπόν, που θα πάω. Θα πάω σε αυτόν εδώ τον κωδικό. Μια κυρία που μου ζήτησε φορεματάκια. Πάμε εδώ να σου δείξω, γλυκιά μου, τον κωδικό 0452. Στήθος καλύπτω εδώ, λοιπόν, τώρα θα σας τα πω, δώστε μου ένα λεπτάκι. 0452, στήθος καλύπτω μέχρι 1,14 και περιφέρεια μέχρι 1,50. Εδώ, αγαπημένοι μου, πρόκειται για το φόρεμα με το οποίο είναι τύπου σάκος. Κοίταξε με τι όμορφο που είναι. Έχω φυσικά το λευκό με το μπέζ και έχω και το μαύρο με το λευκό. Υπέροχο. Δες εδώ τώρα στο πλάι τι κάνει. Δες το σχέδιό του. Είναι τύπου σάκος. 0452 στα 59 μόνο ευρώ. Δηλαδή πραγματικά αυτές οι τιμές, κάτσε γιατί κοιτάει και το... Α, καλά, θα σας δείξω μετά κάτι, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι και αυτό από την πλά συλλογή μου. Υπεροχότατο. Πάρα πολύ ωραίο. Με πολύ ωραία εφαρμογή και εξαιρετικό το μανίκι του. Δείτε το μανικάκι εδώ, παρακαλώ. Δείτε εδώ. Έχει και μανικοκόλληση το μανίκι. 211 1860 600. Καλέστε τώρα, όπου και αν είστε, ό,τι και αν κάνετε. Θέλω να σας πω ότι σε αυτή την εκπομπή πραγματικά θα βρείτε πάρα πολλούς κωδικούς που να ταιριάζει στο δικό σας στυλ και
στο δικό σας στυλ, αλλά και στα δικά σας νούμερα. Αρκεί να μας παίρνετε τηλέφωνο στο 211-18-60-001, να μας καλείτε, να βγαίνετε στον αέρα, να μας λέτε τι θέλετε να σας δείξουμε και εμείς αυτόματα το καλύτερο θα κάνουμε για σας, την καλύτερη δικιά σας εξυπηρέτηση κοιτάμε. Υπέροχος κωδικός λοιπόν αυτός, το 0452 στα 59 μόνο ευρώ. Εδώ σημειώστε μπες και το άλλο μου είναι το μαύρο, για να μπορείτε να τα ξεχωρίζετε. Καταπληκτικό από όπου και να το δεις. 0452, απίθανο, απίθανο. Βέρνω και αυτό από το χεράκι μου. Και άκου τώρα φορτώνω να ξέρετε, γιατί τώρα με πιάνει πιο πολύ ίστρος. Τώρα που είμαστε έτσι εδώ όλοι μαζί με τις κυρίες μου, θέλω να σου πω αγαπημένη μου, ότι θα σου δείξω κάτι. Το βλέπω τόση ώρα, λέω θα το δείξω. Δεν ξέρω τι είναι, έκπληξη. Έχει και φουλάρι. Έχει μακρύ μανίκι, δεν θα το δείξω. Συγγνώμη ζητάω, αλλά έβλεπα το φουλάρι. Έχουμε και κάποιες παραλαβές με το μακρύ μανίκι, θα τις δείξω πιο μετά, αλλά τώρα βιάζομαι να δείξω πιο πολύ τα πιο καλοκαιρινά μας. Ή να δείξω για γάμο. Πάμε σε γάμο. Εντάξει, τι έχω εδώ. Πόσο γογό πες μου. Πάμε σε γάμο. Θα πάμε στο γάμο. Με αυτό εδώ που έχει τον κωδικό 1447. Εδώ καλύπτει το στήθος 1,10, περιφέρεια μέχρι 1,30, 70 ευρώ. Κοίτα αγαπημένοι μου. Δεν σας είπα τον κωδικό. Ή τον είπα ή να τον ξαναπώ. Θα το πω. 1447. Γλυκιά μου, τι σου έχω εδώ. Φορεματάρα. Εδώ γλυκιά μου σου έχω την απόλυτη λάμψη. Κοίταξε τώρα εδώ. Πόσο ωραία είναι η ποιότητα αυτή. Καλή, αυτό αστράφτη. Κοίτα εδώ, κάνει το λέπι. Αυτό να ξέρετε είναι το λέπι, έτσι λέγεται. Έτσι λέγεται αυτό εδώ πέρα. Άστο, στο στράζ έχω πάρει μάστερ. Εδώ, το λέπι, που άμα το κάνετε έτσι με το χεράκι σας, βλέπετε, πάει πιο σκούρα επιφάνεια και άμα το κατεβάσετε, πάει πιο ασημή επιφάνεια. Είναι το λέπι, έτσι λέγεται. Πάρα πολύ ωραίο. Υπέροχο, υπέρλαμπρο. 14,47, συγγνώμη, 14,47 στα 70 ευρώ. Και πάμε να σου πω γλυκούλα μου, που με βλέπεις στο σπίτι, καλύπτει το στήθος μέχρι 1,10 και περιφέρεια 1,30. Τι έχουμε, ωραία, βισκός με φουλ ελαστίνη. Τι, δεν λέγω, αυτό είναι το λέπι. Αυτό είναι το λέπι. Δεν θέλω να τις μπερδεύετε με τις πουλιές. Άλλο. Θα σας τα μάθω εγώ εδώ όλα θα σας τα μάθω. Κοίταξε τώρα τι ωραίο που είναι. Πολύ ωραίο. Φαντάσου αυτό με ένα πέδιλο. Ακόμα και ένα απλό πέδιλο μαύρο να βάλεις αγαπημένη μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εγώ αυτό που μου αρέσει ότι γυαλίζει. Πάμε να δείξουμε κι άλλα έτσι λαμπιόνια που λέω κι εγώ. Πάμε να σας δείξω. Έρχονται γάμοι, έρχονται έτσι ωραίες ευτυχισμένες στιγμές. Εδώ κοίτα μία φορεματάρα. Αυτά τώρα να ξέρετε είναι κατηγορία όλα είναι κατηγορία γάμος βάφτιση. Πάμε να σου πω για τον κωδικό 2787 πολυέστερ με νουμεράκια. Τι νούμερα όμως μου έχουν μείνει? Medium, large, extra large. Το large, για να καταλάβετε, έχει στήθος μέχρι 1,36 και περιφέρεια μέχρι 1,45. Πάμε να πούμε όλες τις λεπτομέρειες. Καταρχήν βλέπετε ότι είναι ένα μάξι φόρεμα, αμπιγέ. Είναι αμπιγέ το φόρεμα αυτό, έτσι δεν το συζητώ. 27,87 στα 100 ευρώ μόνο. Είναι, θυμάμαι εγώ και τις γιαγιάδες μου και αυτά, λέει θα βάλουμε τουαλέτα να πάμε στο γάμο. Εδώ πρόκειται για αυτή την περίσταση. Πάμε να σου δείξω εδώ τώρα. Τι ωραίο κομμάτι είναι. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ η διαφάνεια, το μανίκι. Λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνω για να καταλαβαίνουν οι κυρίες τι δείχνω. Θα κάνω λίγο τα δικά μου. Τώρα τι να κάνω, θα τα κάνω, δεν πειράζει. Πάμε να βάλω λίγο το χέρι μου για να καταλάβουν πόσο ωραία πέφτει το μανίκι. Κοίταξε με εδώ πόσο ωραία πέφτει το μανίκι. Και δες γλυκιά μου, ότι εδώ η ράντα είναι όλη πλουμιστή. Υπέροχος κωδικός, αγαπημένες. Αν ειδικά είναι δικό σου παιδί, εγγόνι, εννοείται επιβάλλεται να φορέσεις κάτι τόσο πολύ ωραίο, κάτι τόσο πολύ ακριβό δεν το λες, ενώ αμπιγέ. Και πρόσεξε να δεις το μανίκι από την άλλη μεριά.
Νυχτερίδα. Πρόσεξε με τι ωραίο. Υπέροχο. 27,87 στα 100 ευρώ μόνο, γλυκιά μου. Απίθανο. Σας είπα ότι εδώ καλύπτω μόνο νούμερα medium, large και extra large. Είχε γίνει ανάρπαστο με το που το φέραμε. Ανάρπαστο όμως έγινε. Πάμε να φύγω και από εδώ, γιατί θέλω να δείξω κι άλλα. Πάρα πολλά δηλαδή. Όχι κι άλλα, πάρα πολλά θα δείξω. Να ξέρετε, έχω έρθει με τρελό μπρίο. Και φαίνεται. Πάμε να δείξω εδώ μάξι φορέματα κρουαζέ. Όχι τώρα κατηγορία γάμο βάφτιση. Πιο καθημερινά. Βάζω εδώ. Το ίδιο χρώμα είναι. Όχι φυσικά. Το ένα μπεζίζει, το άλλο καφετίζει. Πάμε να πω για τον κωδικό. Δώστε μου ένα λεπτό να το δω. Ωραία. 1933. Εδώ καλύπτω στήθος μέχρι 1. 1933 ο κωδικός. Στα 60 μόνο ευρώ. Εδώ καλύπτω στήθος μέχρι 1,10 και περιφέρεια μέχρι 1,30. Είναι βυσκός το υφασμά του. Κοιτάξτε αγαπημένες μου. Πόσο ωραίο. Πόσο ωραίο όμως. Ωραίο μάξι φόρεμα είναι αυτό. Και εφόσον θα ανέβει και η κάμερα σιγά σιγά, θα αρχίσω να σας λέω μετά όλα τα στοιχεία. Γιατί πρέπει να γνωρίζετε τι θα παραλάβετε. Και έχουμε και λέμε. Πάμε. Κρουαζέ. Εδώ. Δείτε κρουαζέ. Πολύ ωραίο. Δείτε μανίκι με μανικοκόλληση που έχει καμπανούλα. Δηλαδή καλύπτω και λίγο το μπρατσάκι και έχει και αυτή την τζακπινιά. Έχει αυτό το βολάν που λέω εγώ. Δες εδώ τώρα στη μέση. Δες. Κοίτα. Λαστιχάκι που δεν με δυσφορεί. Το ρούχο, ξέρετε τι, είναι αυτό που λέω πάντα. Αν δεν νιώθω ωραία μέσα στα ρούχα μου, αν δεν νιώθω άνετη, παρεπιπτόντως, άμα θέλουμε βάζουμε ζώνη για στυλ, αν δεν θέλουμε δεν βάζουμε ζώνη. 19,33 στα 60 μόνο ευρώ, γλυκές μου κυρίες. Υπέροχο, μάξι. Πάμε να σημειώσουμε τα χρωματάκια. Πάμε. Έτσι όπως είμαστε τα βλέπετε. Καφετίζει, μπεζίζει και πείτε μπλε. Θέλω να δείξω εδώ μια λεπτομέρεια όπως είμαστε, ότι παρόλο που έχει άνοιγμα, βλέπετε, έχει και παραπάνω ύφασμα, οπότε ούτε με τον αέρα θα αγχωθούμε, ούτε γενικά δεν θα αγχωθείτε ότι πάρετε από εμάς. Είναι τόσο ωραία τα υφάσματά μας, τόσο σταθερά, και με αέρα τα βάλεις και με βροχή τα βάλεις, δεν παθαίνουν τίποτα. Τίποτα. 19,33 στα 60 μόνο ευρώ. 2,11,18,60,001. Πού είναι οι κυρίες μου σήμερα, έχουν πάει ήδη στις γιορτές. Έχουν πάει να ευχηθούν. Τέλος πάντων. Εντάξει, δεν πειράζει. Εγώ θα συνεχίζω να δείχνω για όλες εσάς που ετοιμάζεστε να πάτε σε γιορτή. Έρχονται και άλλες γιορτές τώρα. 19,33 στα 60 μόνο ευρώ, σημείωσέ μου. Καφέ, μπες, μπλε. Εντάξει, γλυκιά μου, υπέροχή μου εσύ. Πάμε να δείξουμε, να προχωρήσουμε, να δείξω. Βλέπετε, έχω φορτώσει τώρα εγώ, έχω φορτώσει. Πάμε να δείξουμε υπόλοιπα κομμάτια. Τι θέλω να δείξω τώρα εδώ. Θέλω να δείξω ένα λούρεξ. Πάμε να δείξω ένα λούρεξ κομμάτι που είναι για τώρα, για αυτή την εποχή. Πάλι για περίσταση καλή. Μιλάμε για τον κωδικό 6251. Εδώ καλύπτω στήθος 1,20, μέση 1,20 και περιφέρεια 1,35. Πάμε να δείξουμε πόσο είναι η τιμή του, αυτό γιατί δεν το έχω εδώ. 62,85. Ωραία. 62,50. Κοίτα γλυκιά μου κυρία. Τι όμορφο που είναι αυτό το λούρεξ. Το λούρεξ λίγο πολύ το ξέρετε όλες οι κυρίες. Τώρα φοριέται. Θα πας σε ένα γάμο, θα πας σε μια βάφτιση, καλεσμένη και θες κάτι απλό. Καλά, απλό δεν το λες, αλλά θέλω να σου πω να μην έχει πάρα πολύ πληροφορία, αλλά να έχει μια ωραία κομψή γραμμή και σου έχω το κατάλληλο φόρεμα. Γιατί αγκαλιάζει ωραία το σώμα μας, είναι μίντι, έχει κρουαζέ και φυσικά το μανίκι. Δείτε το μανίκι γλυκές μου που έχει και τη δαντελίτσα εδώ. Κοίτα τι ωραία. 62,51. 62,51. Τώρα καλέστε, τώρα. Και πάρα πολύ ελαστικότητα. Στο φουλ είναι η ελαστικότητα του. Εδώ δείτε. Δείτε τι ωραία ελαστικότητα. 62,51. Στο 85 μόνο ευρώ. Πραγματικά είναι από την αμπίγια συλλογή μας. Αξίζει τον κόπο. Αξίζει. Να πάω να δείξω κάτι μπλουζίτσες που θέλω. Ναι, πες. Δείξε. Ό,τι θες δείξε εγώ μας. Πάμε να σας δείξω, αγαπημένες μου, γλυκές μου, πανέμορφές μου. Πάμε να σας δείξω
εδώ τώρα τα μπλουζάκια αυτά που μας τα ζητάτε και τα ξαναμαναζητάτε και πάμε να σου δείξω, να σου κάνω κάποιους συνδυασμούς τώρα. Είσαι έτοιμη να δεις σεταρίσματα? Γιατί εγώ είμαι έτοιμη να τα κάνω. Πάμε να σου δείξω αυτόν τον κωδικό, με το οποίο είναι το 1951, εδώ καλύπτω, περιμένετε να δω λίγο, εδώ καλύπτω στήθος και περιφέρεια μέχρι 1,30. Εδώ έχω νούμερα μέχρι extra large. Είναι κοτόν, να ξέρετε 100%. Περίμενε, δεν τα έχω φτιάξει, να τα δείξω λίγο στις κυρίες. Και να σου κάνω και τα σεταρίσματα. Γιατί έχω όρεξη να κάνω σεταρίσματα. Πώς θα γίνει? 19,51. 19,51. Κοίτα τώρα, έλα κοντά να δείξουμε. Σε αντίθεση με τα άλλα που σου δείξα, εδώ πρόκειται για τη full γυαλάδα στράζ. Εδώ έχουμε στράζ. Την έχω τη συγκεκριμένη μπλούζα, όπως βλέπεις, σε λευκό. Την έχω όμως και στο μαύρο. Βλέπεις τι... Αχ, καλά, είναι πολύ ωραίο. Και θες να σου κάνω ένα τέλειο σετάρισμα? Θες να στα απογειώσω? Θέλεις? Πες μου, είσαι έτοιμη? Πάμε, γλυκιά μου, να σου κάνω σεταρίσματα, από τα λίγα σεταρίσματα που θα τρελαθείς, που θα απογειώσεις πραγματικά την κομψότητά σου. Λοιπόν, είπαμε για την μπλούζα, έτσι. 19,51. Πάμε τώρα να σου σετάρω. Γυαλάδα με γυαλάδα μου λες δεν πάει? Φυσικά και πάει. Έλα να στο δείξω. Το 19,51 λοιπόν που είναι η μπλούζα, πάμε να στο σετάρω. Κοίταξε. Κάτσε να το βάλω και έτσι εδώ. Με τον κωδικό 3113. Πες μου τώρα εσύ, δεν πάει αυτό? 3113. Εδώ καλύπτω μέση μέχρι 1,10, περιφέρεια μέχρι 1,30. One size, τούλι, είναι η φούστα. Ξέρετε πόσο τάση είναι η τούλι? Εδώ δείτε, δεν ταιριάζει? Σαφέστατα και ταιριάζει. Σας το βάλα έτσι, σας το βάζω όμως και δίπλα. 3113. Μπορείτε άνετα να το σετάρετε με αυτή την μπλούζα. 31-13. Στα 75 μόνο ευρώ, τούλινη φούστα, απίθανη, του απιστεύτου όμως. Όταν σου λέω του απιστεύτου, του ονείρου. Απίθανη. Και έτσι όπως προχωράει το πλάνο και βλέπετε, έχει τη φόδρα του από μέσα κανονικά, πέφτει και το τούλι, οπότε αν φοράω και ένα παιδιλάκι, να ξέρετε τα t-shirt γενικά, να το ξέρετε αυτό, τα t-shirt με τις τάμπες που έχουν γυαλάδες, με τις φούστες που έχουν εξίσου γυαλάδες, έρχονται και κουμπώνουν που λένε γάντι. 31-13, τούλινη φούστα, στα 75 μόνο ευρώ. Την ίδια φούστα, θα στη δείξω. Πάμε να στη δείξω και στο μαύρο. Και μετά θα σου κάνω το σετάρισμα με την μπλούζα τη μαύρη. Πάμε να δεις και αυτό. Κοίτα τι ωραίο. Τέλειο είναι, τέλειο, όχι απλά τέλειο. Φανταστικό. Και πάμε τώρα να σου κάνω ένα έτσι πολύ ωραίο total black στραφταλιζέ outfit. Αυτό εδώ. Αυτή είναι η φούστα, έτσι, το 31-13. Αυτό θα κρατάτε εσείς τώρα που θέλω, σαν κωδικό. Και έρχομαι και κάνω στο κουμπώνω με αυτή την μπλούζα που σου δείξα πριν. Κοίτα πόσο ωραία στραφταλίζουν και τα δύο υφάσματα μαζί. Και δεν κλωτσάει και καθόλου. Πάρα πολύ ωραίο. Για να το βάλω λίγο έτσι να δω κάτι. Εδώ. Ναι. Ναι, γλυκιά μου κυρία. Να ξέρετε, δύο στραφταλιζέ, είτε χρυσό με ασημί, πλέον στην διάλεκτο που λέμε της μόδας, της μοδούς, είναι η απόλυτη τάση. Πολύ ωραίο συνδυασμός. Υπέροχη τούλινη φούστα, εξαιρετική. Παίρνω τη φούστα, παίρνω και την μπλούζα και πάω να σου φέρω από την κρεμάστρα μου, να σου δείξω γλυκιά μου που με βλέπεις, κάτι τώρα που θα σ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί πρόκειται για το φορεματάκι που όταν το είχα βάλει, πραγματικά έγινε χαμός. Έχω φέρει κάποια απειροελάχιστα ακόμα, ή δεν ξέρω πόσο και τι. Πάμε στον κωδικό 1938, στήθος μέχρι 1,38 και περιφέρεια εξίσου 1,38. Εδώ καλύπτω μέχρι πόσα large, θα σου πω αμέσως. Μέχρι 2 extra large, είναι κοτόν, 100% κοτόν,
100% γλυκιά μου κυρία. Δες τι όμορφο που είναι, το 19,38. Το 19,38 στα 60 μόνο ευρώ. Τώρα, τι χρώμα μου έχει μείνει? Το λαδί και φυσικά το μαύρο. Γιατί όμως τα λέω έτσι, ενώ βλέπεις δύο ίδια φορέματα, με άλλο χρώμα βέβαια? Γιατί επικρατεί το λαδί στο... Έλα λίγο πάνω εδώ στην κάμερα να δείξω στις κυρίες για να καταλαβαίνουν και τι τους λέω. Το λαδί επικρατεί στο μάο το γιακά, εδώ στο τελείωμα στο μανικάκι και στο τελείωμα του φορέματος. Και η βάση του που είναι το λαδί, έτσι. Κοίτα τι ωραίο. Και το μαύρο αντίστοιχα. Σας το τονίζω αυτό. Ξέρω ότι τα βλέπετε πεντακάθαρα. Απλά επειδή κάνουν και αυτά έτσι τα περίεργα σχέδια μέσα, μην σας ζαλίζει λίγο στην οθόνη που το κοιτάμε καμιά φορά. Εγώ θέλω να είμαι to the point, ό,τι λέω. 19,38 στα 60 μόνο ευρώ, γλυκές μου κυρίες. Αφήνω και αυτό το φόρεμα. Πάμε να προχωρήσω. Έτσι όμορφα γλυκά και ανανεωμένα, γιατί κάθε φορά που μπαίνω στη μαγαζάρα με πιάνει μία τρέλα να τα δείχνω όλα. Λοιπόν, αυτό γλυκιά μου κυρία, να ξέρεις ότι είναι το best όμως, δεν υπάρχει δεύτερο, το best. Πάμε, να σου δείξω τον κωδικό. 19,48. Εδώ πρόκειται για ένα φόρμα που είναι αξίας 60 ευρώ μόνο. Εδώ πρόκειται για το φόρμα που βγαίνει μέχρι 2 extra large. Ναι, 19,48. Πρόσεξε τι έχω εδώ. Μέχρι 2 extra large. Είναι από την πλάση συλλογή μου. Είναι το 19,48 κωδικός. Είναι στα 60 μόνο ευρώ. Και τι έχουμε και λέμε? Εκτός το άσμα της αγαπημένης μας Lady, πρώτος αγαπάω. Σας αγαπάω εννοείται. Εδώ έχουμε και λέμε στήθος καλύπτω μέχρι 1,32 όπως σου είπα, περιφέρεια μέχρι 1,50. Κοίταξε όμως τώρα γιατί αξίζει να το έχεις στην καρταρόμπα σου. Εσύ που θα πας διακοπές σε νησί, σε εξοχικό, έχεις κάνει την καλύτερη, the best επιλογή. Και πάμε να καλησπερίσω όμως, ας αφήσω λίγο το φόρμα, μην περιμένει η κυρία Αντωνία. Κυρία Αντωνία μου γλυκιά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Δείξατε μια μπλούζα προηγουμένως με τα στρασάκια, τη λευκή. Τη λευκή, βεβαίως. Κυρία Αντωνία μου γλυκιά, τώρα στη φέρνω. Έχετε σημειώσει τον κωδικό? Δεν το πρόλαβα να το σημειώσω. Πού την έβαλα καλή τη λευκή μου? Ναι, εδώ. Ωραία. Θα τα πούμε τώρα μαζί, κυρία Αντωνία μου. Έχετε κανένα που να γιορτάζει σήμερα? Όχι, δεν έχω. Δεν έχετε, δεν πειράζει. Αν είχατε όμως, θα σας ευχόμαστε χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Αντωνία μου. Να είστε καλά, να έχετε υγεία και να χαίρεστε την οικογένειά σας. Να είστε καλά, γλυκιά μου. Σας υπερευχαριστώ. Σας υπερευχαριστώ. Την είδα, αλλά μου αρέσει, αλλά δεν ξέρω αν υπάρχουν νούμερα. Θέλω μικρό νούμερο. Μισό λεπτάκι, να πω τον κωδικό λίγο. 19,51. Για σημειώστε παρακαλώ. 19,51, σημειώνω. Μάλιστα. Λοιπόν, ακούστε με κυρία Αντωνία τώρα. Εδώ είναι με νούμερα. Τι νούμερο φοράτε? Φοράω το νούμερο 1. Το νούμερο 1. Δηλαδή γύρω στο 90 κάτι είναι το στιθάκι σας, 98, 97 εκεί. Ωραία. Οπότε θα πάμε safe και θα πάμε στο πιο μικρό νούμερο. Γιατί εδώ έχω το δείγμα. Δηλαδή και να σας πω, αυτό που βλέπετε εδώ είναι το δείγμα μου. Είναι μεγάλο νούμερο. Εγώ τι νούμερο όμως... Υπάρχει όμως μικρό. Ξεκινάει από τι νούμερο? Ξεκινάει από το medium. Το medium όμως πόσο είναι το medium? Δεν το έχω εδώ για να ξέρω ακριβώς και δεν θέλω να πω κάτι και μετά να πάρετε και να πείτε εγώ μου είπε αυτό. Ξέρω ότι ξεκινάει από medium και καταλήγει μέχρι, όπως σας είπα, extra large. Είναι με νούμερα. Μήπως είναι, συγγνώμη, μήπως είναι της μεγάλης συλλογής? Όχι, δεν είναι της πλάς. Είναι το κανονικό. Για να καταλάβετε αυτό που... μισό λεπτό. Δείχτε λίγο εμένα στην κυρία για να καταλάβει. Είστε σαν και εμένα? Ναι. Ωραία. Εσάς τη βλέπω φαρδιά επάνω σας. Εγώ έχω φορέσει και ένα νούμερο λίγο τσιμπιτό πιο παραπάνω, για να το δείξω στις κυρίες, αλλά θέλω να σας πω ότι αυτό τι είναι, το large έχω φορέσει εγώ. Είναι λίγο πιο μικρό από αυτό που φοράω εγώ, για τους ώμους που λέτε. Και είναι και άλλος κωδικός. Εγώ απλά ήθελα να ρωτήσω αν είστε σαν και εμένα, γιατί αυτές οι μπλούζες
πέφτουνε και... Περιμένετε να δω ένα άλλο. Περιμένετε. Λοιπόν, έχω κι άλλο άσπρο να σας δείξω που είναι πιο μικρούλικο σε στυλ. Να σας δείξω το medium για να καταλάβετε είναι αυτό. Δεν είναι το ίδιο κωδικό, απλά για να σας δείξω συγκριτικά. Το medium στα μπλουζάκια μου είναι αυτό. Το βλέπετε? Ναι, αλλά εκείνο μου άρεσε. Όχι, όχι, αυτό θα πάρετε σε medium. Εγώ σας το έβγαλα να δείτε γιατί αυτό το έχω σε δείγμα σε medium. Έχει μεγάλη διαφορά το ένα από το άλλο. Περιμένετε, να το δω λίγο. Ναι. Εγώ κυρίως η ώμη μεγάλη. Ναι, έχει διαφορά. Κοιτάξτε εδώ. Δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά. Έχει διαφορά. Το medium είναι μια... Περιμένετε μόνο να τα βάλω έτσι, να τα βλέπει η γυναίκα. Λοιπόν. Κοιτάξτε έχει εδώ. Έχει μεγάλη διαφορά. Ναι, το medium που θα πάρετε. Αυτό είναι μεγάλο το δείγμα που έχω που σας αρέσει. Το medium λοιπόν που θα πάρετε θα είναι σαν και αυτό που κρατάω εδώ με την κορνίζα. Άμα είναι έτσι αυτό. Αυτό σας εξηγώ τόση ώρα. Σας έφερα ένα medium ενδεικτικά, άλλο κωδικό, για να καταλάβετε πώς θα είναι αυτό που θα πάρετε. Ωραία. Εντάξει. 1951. Βεβαίως, γλυκιά μου, κυρία Αντωνία, θα πάρετε το 1950, θα πάρετε το 600 και θα πείτε το 1951. Τη διαδικασία την ξέρετε καλά, αφού έχουμε ξαναμιλήσει. Ναι. Εντάξει, ευχαριστώ. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Φιλιά πολλά. Να ξέρετε εδώ, θα το πω και αυτό μία φορά στις κυρίες και μετά θα δείξω τον κωδικό με την κορνίζα. Τι γίνεται, εδώ έχουμε κάποια δείγματα. Ενδεικτικά δείχνουμε κάποια κομμάτια, δηλαδή μπορεί να τύχει σε αυτή την μπλούζα να είναι medium, στην άλλη να είναι large. Εγώ όμως μέσα έχω πολλά. Εγώ το έβγαλα αυτή τη στιγμή στην κυρία για να δει τις διαφορές. Πώς είναι ένα medium με ένα, ας πούμε, large. Έχουν τεράστια διαφορά στους ώμους, στο μανίκι. Τις τα δείχνω για να ξέρει. Πάμε να δείξουμε εδώ, αγαπημένες μου, τώρα το 2776 κοτόν με ελαστίνη. Medium είναι αυτό, όπως το είπα και πριν στην κυρία, είναι το μπλουζάκι με την κορνίζα. Το μπλουζάκι λοιπόν με την κορνίζα λέει beauty, τι λέει καλέ, beauty house. Τι λέει, in house λέει, κάτι τέτοιο λέει. Δεν το έχω μεταγγλικό. Κοιτάξτε τι ωραίο μπλουζάκι, 100% βαμβακερό, υπέροχο, απίθανο, μοναδικό. Τώρα ειδικά για αυτή την εποχή, τα τισερτάκια είναι ό,τι πρέπει. Ξέρετε γιατί φοράμε τη ζακετούλα μας. Ναι, τη φοράμε τη ζακετούλα μας. Αλλά από μέσα θέλουμε και ένα ωραίο μπλουζάκι που να είναι έτσι κάπως ιδιαίτερο. Σου έχω το απόλυτο ιδιαίτερο μπλουζάκι. Και το έχω και σε πάρα πολλά νούμερα. Το 2776 είναι full βαμβακερό, είναι κοτόν 100%. Και μιλάμε για τα 49 μόνο ευρώ. 2, 11, 18, 60, 600 και μέχρι και να κλείσει και η σημερινή εκπομπή 2, 11, 18, 60, 001. Εδώ να ξέρετε βρίσκεται πάντα το στυλ σας. Σας βρίσκουμε το στυλ σας γιατί έχουμε χιλιάδες κωδικούς που μπορούμε να σας εξυπηρετήσουμε για όλες τις περιστάσεις. Αρκεί να καλέσετε τώρα στο 2 11 18 60 600, να σηκώσετε το τηλέφωνό σας, να καταγραφεί η κλήση σας, το τονίζω αυτό, κάτσα πάρω το μπλουζάκι, μετά να ξαναδείξω μία τις κούκλες, εντάξει. Μία να δείξω μετά πάλι τις κούκλες, γιατί θέλω για τις κυρίες που μπήκανε τώρα στην παρέα, πάντων να δούνε και τι δείξαμε στις κούκλες, στη βιτρίνα μας. Θέλω να τονίσω εδώ, να το ξαναπώ, ότι όταν καλείτε, προσέξτε με, θέλω να έχετε σημειώσει τον κωδικό που σας αρέσει, όταν καλείτε στο 2 11 18 60 600, να μην υπάρχει κάποια απόκρυψη, είτε είναι σταθερό είτε είναι κινητό, να μπορούμε να σας καλέσουμε πίσω. Γιατί έχει συμβεί στο παρελθόν να λέτε οι κυρίες ότι «Αχ, δεν με καλέσανε, δεν είχε καταγραφεί η κλήση σας, πώς θα σας καλέσουν τα κορίτσια». Πρέπει να βλέπουν το νούμερο για να μπορούν να σας παίρνουν πίσω. Ξέρεις τι θέλω, περίμενε. Πάω να δείξω μία το μέανδρο. Πάμε να δείξω και το μέανδρο. Κοίτα τι ωραίο μπλούζα ο μέανδρος μου. Το 2021, one size, καλή ζέρσεϊ, να το πω αυτό. Πολύ ωραίο έφασμα το ζέρσεϊ. Έχει τον κωδικό λοιπόν, σας είπα, 2021, μέανδρος. Εδώ δες αγαπημένοι μου, ξέρεις τώρα με το μέανδρο γίνεται ο χαμός χαμούλης. Γιατί πρόκειται για το μέανδρο με υπέροχη ύφανση ζέρσεϊ, το 2021, στα 35 μόνο ευρώ. Μέανδρος, κλασική αξία.
Πώς να το κάνουμε, δεν αλλάζει. Πολύ ωραίο κομμάτι, υπέροχο κομμάτι. Και μόλις ανέβει η κάμερα, να δείξω από εδώ, δεν πειράζει, το ξεκινήσω από εδώ. Έχει κούφο πιετίτσα, έχει το βεδάκι του και έχει και μαογιακά. Δες και το, σε παρακαλώ πολύ, και το μανικάκι, που εδώ το μανικάκι έχει μανικοκόλληση. 20-21 στα 35 μόνο ευρώ, γλυκιά μου κυρία. Βλέπεις, έτσι σήμερα έχω φορτσάρι που λένε, έχω έτσι ανεβάσει τον πύχη στις προτιμήσεις της κυρίας μας. Ό,τι μου ζητήσατε τα είχα καταγράψει και προσπαθώ να θυμηθώ τι θέλετε να δείτε για να μπορώ να τα δείξω όλα. 20-21 στα 35 μόνο ευρώ. Ας πάρω και το μέανδρό μου. Α, τα νούμερα δεν είπα. Είπα ότι καλύπτω στήθος μέχρι 1,30, είναι one size. Οπότε εδώ καλύπτω, μπορώ να το φορέσω εγώ, μπορεί να το φορέσει και μια κυρία με την οποία έτσι είναι πιο juicy και γενικότερα μέχρι 1,30. Δείτε και την ελαστικότητα που έχει. Εδώ δείτε. Κοιτάξτε. Υπέροχη, υπέροχη. 20-21 στα 35 μόνο ευρώ, γλυκιά μου κυρία. Το παίρνω το μπλουζάκι μου λοιπόν και από εδώ και πάμε να σου δείξω τώρα. Λοιπόν, τι θέλω να σου δείξω. Θα σου δείξω, πρόσεξέ με. Θα σου δείξω, όχι δεν θα πάω εδώ, περίμενε. Γιατί τα έχω δείξει όλα εδώ, όχι. Αυτό δεν το έδειξα, το έδειξα αυτό, δεν το θυμάμαι αν το έχω δείξει. Όχι, αυτό το φορεματάκι το υπέροχο. Πάμε να σου δείξω νέα παραλαβή 1949. Πάμε να σου δείξω νέα παραλαβή 1949. Κοίτα τι ωραίο φορεματάκι. Κοίτα τι καταπληκτικό φορεματάκι. Με το κορδελάκι στη μέση. Το φλωράλ 19,49 στα 60 μόνο ευρώ. Δες το, απόλαυσέ το τώρα απόλαυσέ το. Απόλαυσέ το, γλυκιά μου, γιατί έχω να σου πω πάρα πολλές πληροφορίες εδώ. Κοίταξε με εδώ τώρα, γλυκούλα μου, αγαπημένη μου. Πάμε να σου πω ότι εδώ καλύπτω στήθος μέχρι 1,4, μεσούλα μέχρι 1,4, περιφέρεια μέχρι 1,40. Είναι κοτόν 100%. Κοτόν 100% και είναι με νούμερα. Εδώ όμως να ξέρεις είναι διπλά τα νούμερα, δηλαδή πάει medium, large, large, extra large. Έτσι είναι διπλά τα νουμεράκια. Κοίτα τι ωραία που είναι τα κουμπάκια του εδώ. Και φυσικά κοίτα τι ωραίο που είναι και το μανικάκι που κάνει αυτή την καμπανούλα. Και πάρα πολύ ωραίο το ΒΕ. Το ΒΕ είναι καταπληκτικό. 19,49 στα 60 μόνο ευρώ. 2,11, 18, 60, 600 γλυκιά μου, πανέμορφή μου, αστερόπι μου που σε λέω κι εγώ, 19,49, υπέροχο. Πάμε να σου δείξω εδώ έτσι όπως είμαστε και σταθήκαμε εδώ. Πάμε να σου δείξω, γλυκούλα μου, και φυσικά εδώ δες. Και την ελαστικότητα που έχει στη μεσούλα. 19,49 στα 60 μόνο ευρώ. Τα αφήνω και το φορματάκι, γιατί ξέρεις που θέλω να σε πάω. Θέλω να σε πάω σε ένα προϊόν. Τώρα καλοκαιριάζει, θα βγούμε στις πλάς, θα βγούμε στις παραλίες. Τι σου έχω, γλυκιά μου. Silhouette. Εδώ τώρα να ξέρεις. Με αυτήν εδώ την κρέμα, πάμε να βγάλουμε κρέμα Silhouette. Εκτός ότι μυρίζει φανταστικά. Μυρίζει φανταστικά η κρέμα Silhouette. Θέλω να στη δείξω, γιατί πολύ απλά με αυτή την κρέμα πραγματικά δεν θα σου πω ότι θα μείνεις μισή, προς Θεού, έτσι. Απλά θέλω να σου πω, κάνει μείωση των ραγάδων και μαζεύει, σμιλεύει φανταστικά το δέρμα. Το σφίγγει το δέρμα. Θα δείτε, καταρχήν να σας πω κάτι πολύ απλό. Όταν γέννησα και μετά, επειδή με ρωτήσατε όλοι πώς επανήλθε το σώμα μου τόσο γρήγορα, γιατί πρόσεχα, γιατί πολύ απλά με την κρέμα Silhouette πραγματικά θα δείτε τη σιλουέτα σας να αλλάζει. Κρέμα Silhouette στα 24 μόνο ευρώ. Κρέμα Silhouette στα 24 μόνο ευρώ. Απίθανη κρέμα, σμιλεύει το σώμα και λέει αντίο στις ραγάδες. Είτε ακόμα είναι ραγάδες από απώλεια βάρους, ξέρεις που κάνουμε, ανοιγοκλίνουμε εμείς και οι γυρίες κυρίως, ή ακόμα αν προερχόμαστε στην Κιλίτσα, στην περιοχή της Κιλίτσας, από μία εγκυμοσύνη που δεν υπάρχει πιο όμορφο πράγμα στον κόσμο, εγώ στο συνιστώ ανεπιφύλακτα αυτό το προϊόν, θα δείτε την Κιλίτσα σας να μαζεύει, θα δείτε τις ραγάδες να εξαφανίζονται. Κρέμα Silhouette στα 24 μόνο ευρώ. Αφήνω και το σουλέτ μου, γιατί έχω κι άλλα να δείξω εδώ και πόσο χαρούμενη είμαι όταν δείχνω προϊόντα. Πες μου, πόσο είμαι, ξέρεις? Πάρα πολύ. Λοιπόν,
Θα σου δείξω τώρα. Περιμένετε, να βρω αυτό που θέλω να βρω. Το έχω εδώ. Ωραία, το έχω. Πάμε να σου δείξω από απλά συλλογή εδώ ένα εξαιρετικό μπλουζάκι, το 0991. Εδώ κοίταξε, αγαπημένη μου, κοίτα εδώ, με τις χαντρούλες του, αυτές τις παιχνιδιάρικες. Λευκό μπλουζάκι, αλλά όχι ένα απλό λευκό μπλουζάκι. Το 0991 είναι στα 65 μόνο ευρώ. Να σου πω εδώ ότι είμαστε με νούμερα, για να καταλάβεις τώρα. Άκου γλυκιά μου. Το small καλύπτει το στήθος μέχρι 1,15. Είναι στα 60 μόνο ευρώ. Κοίτα τι ωραίο που είναι οι χαντρούλες του. Πω, απίθανο. Απίθανο. Εδώ δες γλυκιά μου. Πάρα πολύ ωραία χρωματάκια. Οι χαντρούλες είναι όλες κουφετί, ροζ, κίτρινο, τι άλλο έχει, φούξια, μοβ. Οπότε μπορείς να τα συνδυάσεις πραγματικά με τα άπαντα. Πραγματικά με τα άπαντα και ωραίο μανίκι με μανικοκόλληση και άνετο μανίκι και μιλάμε για το 0991 στα 65 μόνο ευρώ, πανέμορφή μου κυρία. Άνετο, κοίταξε με εδώ, κοίταξε. Κοίτα ελαστικότητα. Εδώ δες ελαστικότητα. Βασικό σε ένα μπλουζάκι, γενικότερα είναι βασικό στα ρούχα μας να έχουμε ελαστικότητα για τον απλούστατο λόγο ότι δεν θέλουμε να νιώθουμε άνετες μέσα στα ρούχα και δεν θέλουμε να μας φύγουν. Δηλαδή, ακόμα και το μανικάκι εδώ, για να σας το δείξω. Κοιτάξτε εδώ ελαστικότητα που έχει. Είναι πολύ ωραίο και άνετο και δροσερό. Τώρα για αυτή την εποχή είναι το κάτι άλλο. 0991 γλυκιά μου κυρία, αν θέλεις σημείωση τον κωδικό και κάλεσε απευθείας στο 211-1860-600. Πάμε να προχωρήσω. Θέλω να σου δείξω μακουδάκια. Μακουδάκια, αλλά τώρα μιλάμε για τα απίθανα μακομπλουζάκια μας. Πάμε εδώ. Πάμε να δείξω. Πω, τι χαριτωμένο είναι αυτό. Πάμε να σου δείξω. Δεν είναι ακριβώς μακό το συγκεκριμένο. Το 1594. Εδώ γλυκιά μου, το 1594 είναι η απόλυτη... πώς να το πω... Η απόλυτη στραφταλιζέ στάμπα. Το βρήκα, το είπα. Το 1594 λοιπόν είναι one size στα 53 μόνο εδώ. Εδώ καλύπτει το στήθος μέχρι 1,60, περιφέρεια μέχρι 1,50. Και όσο θα κατεβαίνει η κάμερα θα σου δείξω ότι πέρα από την καρδούλα με τα φιλαράκια, με τα στραζάκια, έχει τον κόμπο στο πλάι που είναι πάρα πολύ ωραίο, που είναι έτσι πολύ ιδιαίτερο, το κάνει το ρουχαλάκι μας. Κοίταξέ με, το δένω εγώ όσο θέλω. Απίθανο, το 1594 δημιουργεί αυτή την τζακπινιά, δημιουργεί αυτή την ομορφιά που λέω κι εγώ, και με το τζινάκι σου το φοράς και είσαι έτσι πιο ανετούλα και είσαι και πιο μοντερνούλα. Και πάμε και στη στάμπα εδώ που είναι όλοι διακοσμημένοι, υπέροχα κρυσταλλάκια, κοίταξε με εδώ, υπέροχα στραζάκια. Είναι, μιλάμε, το απόλυτο για ένα ωραίο total black ντύσιμο. 1594, 100% κοτόν, να ξέρεις γλυκιά μου κυρία. 1594. 1594 στα 53 μόνο ευρώ. Αφήνω και αυτό για να πάω να σου φέρω κι άλλο. Πάμε λοιπόν γλυκιά μου να σου δείξω. Εδώ, κοίταξε με εδώ τώρα. Πάμε να σου δείξω το 1884 βισκός με ελαστίνη στα 39 μόνο ευρώ. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο γλυκιά μου κυρία. Υπέροχο. Κοίταξε με εδώ, θέλετε να ξαναπώ τον κωδικό. 1884 βισκός με ελαστίνη full. Είναι το medium αυτό για την ακρίβεια και είναι μόνο στα 39 ευρώ. Πραγματικά. Για καθίστε να δω τι άλλο θα σας φέρω μετά να σας δείξω, γιατί έχω μπόλικα στο μυαλό μου. Κοίτα τι ωραίο, 1884 στα 39 μόνο ευρώ. Κοίτα τώρα εδώ τι λεπτομέρεια έχει. Δώστε μου ένα λεπτάκι να σας δείξω. Κοιτάξτε εδώ καταρχήν ελαστικότητα που έχει. Δείτε το λουλουδάκι στο κέντρο που έχει και το καφετί, έχει και τη μαύρη, το περιτύλιγμα που λέω κι εγώ, και μιλάμε για μια πάρα πολύ ωραία μπλούζα στο 1884 και στα 39 ευρώ. Να ξέρετε, θα σας φέρω πάρα πολλά κομμάτια. Όταν λέμε πολλά. Ωραία. Κυρία Μαρία μου γλυκιά, καλησπέρα. Παίρνω και την μπλουζίτσα μου. Δεν είμαι και γλυκιά, είμαι μεγάλη. Έλα κυρία Μαρία μου, δεν έχει σημασία, είστε γλυκύτατη. Καλησπέρα. Άκου καλή μου, θέλω να πάρω
μου πάνε οι πλησέδες σε μένα, γιατί είμαι πολύ αδύνατη κάτω. Ναι. Και μακριά είμαι κάτω μακριά και πάνω είμαι κοντόταλη. Αλλά αυτές, επειδή είμαι μετρίου αναστήματος και μεγάλη γυναίκα, αυτές οι φούστες είναι πολύ μακριές. Είχα δει μία άσπρη εχθές, την οποία την πήρανε δυστυχώς. Θέλω μία φούστα πλισέ που μου πάει, αλλά να είναι πάνω από τον αστράγαλο, να μην είναι τόσο μακριά. Δεν πάει για μένα για την Κατάλαβα, γλυκιά μου. Τι έχετε να μου παρουσιάσετε? Λοιπόν, ένα λεπτό τώρα. Θέλετε συγκεκριμένα πλισέ, έτσι? Ναι, πλισέ θέλω. Πλισέ. Και μετά ανάλογα με το πλισέ θα σας πω και την μπλούζα. Ναι, δώστε μου λίγο να δω, γιατί εσείς τη θέλετε στον αστράγαλο. Όχι στον αστράγαλο, Τι? πάνω από τον αστράγαλο. Θέλετε πάνω από τον αστράγαλο. Συγγνώμη, τι ύψος έχετε? Εγώ έχω ένα 57 για να... Μονόχρωμη. Μονόχρωμη, είναι άλλο ρωτάω. Εγώ είμαι ένα 57 στο ύψος, για να καταλάβετε. Ένα 57. Εγώ είμαι μετρίου αναστήματος, τώρα δεν το έχω κοιτάξει, αλλά καταλαβαίνετε. Είστε γύρω στο 1,60. Είστε γύρω στο 1,60. Εκεί είμαι περίπου. Γιατί θα σας πω, αυτή που φοράω... Έχω πολύ αδύνατα πόδια. Ναι. Και πάνω είμαι κοντόταλη. Το κατάλαβα. Αυτή που φοράω εγώ έχω τώρα να σας προτείνω μόνο. Δεν έχω κάποια δηλαδή... Είναι μακριά. Είναι μακριά. Γι' αυτό σας είπα είμαι ένα 57, γιατί σήμερα είναι η μοναδική μέρα που δεν φοράω τις σακουνάρες. Είχατε μία άσπρη πάρα πολύ ωραία. Έχω μία άσπρη... Δεν είναι πλισέ όμως, να ξέρετε, έχω κάτι να σας δείξω, αλλά δεν είναι πλισέ. Για να δω τι έχετε. Έχω, αλλά δεν είναι πλισέ. Έτσι, Ναι, την έχω δει και αυτή, είναι πολύ ωραία. Αυτή είναι ωραίο κομμάτι. Το 0493. Αυτό φτάνει μέχρι πού σε εσάς? Αυτή είναι από τις περιπτώσεις που θέλετε κοντά στη γάμπα, στο ύψος της γάμπας. Καθίστε να τσεκάρω εγώ όλο το μαγαζί. Την έχω δει αυτή. Την έχετε δει? Και μ' αρέσει, ναι. Είναι ωραία και αυτή. Και βολάν που εγώ είμαι πολύ αδύνατη κάτω και μου δίνει μία άνεση, αν το πούμε. Το βολάν πάντα όταν έχουμε λεπτεπίλεπτα ποδαράκια, έτσι γεμίζει, να το πω. Ναι, σωστά. Αυτή είναι ωραία φούστα, ναι. Εγώ για μένα, που θα σας πέσει και ωραία και έχει, να σας πω και κάτι, είναι και οικονομική, έχει και το λαστιχάκι. Σε περίπτωση που σας είναι λίγο πιο μακριά, έχουμε την ευελιξία να γυρίσουμε το λαστιχάκι. Ναι, κατάλαβα. Όχι, εντάξει. Άμα είναι πάνω από, κοιτάξτε, από τον αστράγαλο να είναι... Εκεί είναι κοντά, εκεί είναι. Είναι και μπόχο το στυλ. Το αστράγαλο είναι. Εκεί. Ή πιο ψηλά? Πιο ψηλά δεν νομίζω να είναι. Εκεί κοντά στον αστράγαλο. Αλλά σας ξαναλέω, γυρίζουμε το λαστιχάκι, μία φορίτσα. Καλά, δεν τα μπορώ αυτά τα πράγματα. Πρέπει να μου κάνει, ας πούμε. Θα σας κάνει, δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ σας δίνω εναλλακτικές. Εγώ σας λέω ότι θα σας πέσει κουτί, είναι αυτό που θέλετε. Όχι, ωραία είναι αυτή, την έχω δει εγώ και μ' αρέσει. Ναι, είναι ωραία. Αλλά πάντα στέκομαι στο ύψος. Μα αυτή δεν θα έχετε πρόβλημα. Αυτή νομίζω ότι είναι και για όλες τις ηλικίες, δεν είναι περιοριστική. Όχι. Είναι και πάρα πολύ chic. Ναι, είναι chic. Και σας είπα, με το θάρρος που μου δώσατε, λόγω ότι μου είπατε λεπτά ποδαράκια, εδώ στο τελείωμα του δίνει. Λόγω του βολάν. Τι του δίνει? Του δίνει λίγο όγκο. Ναι, το θέμα είναι το ύψος να μην είναι, σας παρακαλώ, στον αστράγαλο. Όχι. Θα σας κάτσει, αυτή είναι πιο κοντή από τις μακριές. Δηλαδή θα σας κάτσει καλά αυτή. Μέχρι πού λέτε ότι θα φτάσει? Είναι κοντά στο ύψος της γάμπας. Κοντά στο ύψος της γάμπας. Μάλιστα. Δηλαδή είναι στα μέσα της γάμπας. Τώρα δεν ξέρω, δεν θέλω να σας πω κάτι και να το δεσμεύσω, θέλω να είμαι τίμια στο τι λέω. Δεν μου λέτε κάτι και κάτι άλλο. Η μέση είναι βαριά, είναι, γιατί, λεπτή γυναίκα είμαι. Όχι. Μου είπατε ότι είσαστε λεπτεπίλεπτοι, κυρία, το κατάλαβα. Εδώ έχουμε μεσούλα, θέλετε να πάρω να το μετρήσω, τι θέλετε?
Για μετρήστε το. Βεβαίως να το μετρήσω. Να το μετρήσω, να μην έχουμε καμία... Να μου βρείτε και καμιά μπλούζα που να ταιριάζει. Βεβαίως. Τώρα θα σας βρω εγώ μπλουζίτσα, ωραία. Λοιπόν, εδώ για να καταλάβετε, είμαστε 37... Μισό λεπτάκι, το πιάσω σωστά. 38. 38 και 38 πόσο κάνει, παιδιά, βοηθήστε με λίγο. 38 και 38, 8 και 8, 16. 76. Γι' αυτό σας λέω θα σας πέσει κουτί με το που μου είπατε. Πρέπει να μου έρθει καλά. Όχι, θα σας έρθει κουτί. Όχι απλά καλά. Με το που μου είπατε. Μαζεύει επάνω με το... Όχι, αυτό είναι διακοσμητικό το κορδονάκι. Αλλά δεν σας πειράζει, γιατί έχει το λάστιχο και είναι και 76 καλά. Είναι σταθερή, μη μου αγχωθείτε. Θα σας κάτσει πολύ ωραία. Θέλετε να βρούμε... Στο κάτω-κάτω βάζω και μια ζώνη. Βεβαίως και βάζετε, άμα θέλετε, που δεν θα χρειαστεί. Δεν θα χρειαστεί όμως. Να σας δείξω και μια ωραία μπλουζίτσα. Για δείξτε μου να δούμε. Καθίστε, γιατί μου έπεσε και η... Εγώ θα σας πρότεινα την μπλούζα που πρότεινα και στην κυρία πριν, που είπε ότι είναι λεπτούλα. Πού την έβαλα, με την κορνίζα μου. Εγώ φοράω το παλιό λάντζ. Τι φοράτε? Το παλιό λάντζ, όχι το λάντζ αυτό το καινούργιο. Κατάλαβα. Εξαιρετικά φαρδί. Γλυκιά μου, σας προτείνω αυτή που είναι μακό, αλλά είναι ωραίο μακό. Για να δούμε. Το 2776. Για δείτε το. Είναι μακριά όμως αυτή και θα καλύπτει το σχέδιο. Όχι, ένα λεπτάκι να σας πω κάτι. Εγώ φοράω... Θα καλύπτει το σχέδιο της μπλούζας, θέλω να πω. Μισό λεπτό να το Να δούμε. είναι λίγο κοντότερη ήθελα. Λίγο κοντότερη. Γιατί να το καλύψει το σχέδιο της μπλούζας? Κοιτάξτε εδώ. Ορίστε. Βλέπετε να καλύπτει το σχέδιο? Όχι, προσέξτε με, εγώ δεν θέλω να το βάλω μέσα από τη φούστα. Διότι είμαι κοντόταλη. Θέλετε ένα πιο κοντό μπλουζάκι, κατάλαβα. Ένα πιο κοντό μπλουζάκι και άλλο χρώμα, όχι άσπρο όπως είναι αυτό. Εντάξει, να εντάξει. ταιριάζει ή με το σιέρτο κάτω ή με το να είναι μπέζ, κάτι τέτοιο. Σε μπέζε. Λοιπόν, έχω κάτι τοπάκια. Πάμε να σας δείξω πού είναι τα τοπάκια μου. Εδώ. Έχω, αλλά και αυτό θα μου το καλύψει. Αυτό όμως μ' αρέσει για σας. Καλά, και εγώ το έχω σκεφτεί πολλές φορές. Λοιπόν, το 0587, δείτε τι ωραία που δένει. Και δεν καλύπτει τίποτα. Κοιτάξτε εδώ. Όχι, δεν το θέλω αυτό, γιατί εγώ είμαι μεγάλη γυναίκα και δεν θέλω να φοράω, πώς να σου πω, να καλύψει. Κατάλαβα. Εντάξει, με ένα μπολερό μπορούσατε να το φορέσετε. Αυτό δεν είναι ωραία. Για κανένα έχετε και αυτές τις μπλούζες που έχουν το φαρδί. Μανίκι. Το φαρδί μανίκι. Το φαρδί μανίκι. Λοιπόν. Το φαρδί, αυτό εντάξει να είναι εξώπλατο, αλλά να μην είναι εξώπλατο έτσι που να δείχνει και τα χάλια τα δικά μας τις δικές μας. Κατάλαβα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχω φαρδιές μπλούζες. Στο μόνο που μπορώ να σας εξυπηρετήσω είναι μόνο αυτό, για να κάτσει ωραία. Αυτή θέλω να πω, αυτές οι μπλούζες που δείξατε προχτές, που ήταν διάφορα χρώματα, οι κίτρινοι, αυτές με το πλατή Μισό λεπτό. πάνω. Θέλετε με... το τυραντάκι. Ναι, με μανικάκι. Αυτή λέτε, αυτή. Ναι, έχετε δίκιο. Εδώ είμαστε. Ναι, έχετε δίκιο. Νομίζω ότι αυτή πιο καλά θα πει. Βεβαίως. Το 0471. Ορίστε. Ορίστε. Το βρήκατε. Για να τη δω. Πολύ ωραία. Σημειώστε μόνο τους κωδικούς. Αυτή φτάνει, πρέπει να φτάνει μέχρι τη μέση, Ναι, αυτή είναι ωραία. Και έχει, πάνω κάτω είναι αυτό που σας έδειξα εγώ σε πιο λεπτεπίλεπτο ραντάκι, αλλά εδώ είναι και μια πιο χοντρό ραντάκι. Μόνο που είναι πολύ μακρύ. Δεν είναι πολύ μακρύ. Όχι, πολύ μακρύ το επάνω του. Ήθελα να είναι πιο κοντό. Να πλησιάζει δηλαδή... Λοιπόν, ακούστε με. Εσείς σημειώστε το 0471, γιατί πολύ απλά και φυσικά και τη φούστα που σας άρεσε, γιατί θα φέρω κι άλλους κωδικούς και απλά να μένετε στην παρέα μας. Το 0453 είναι η φούστα μου. Πάρα πολύ ωραία.
τελείωσε ο τηλεοπτικός χρόνος, έτσι, το καταλάβατε και πολύ ευχάριστα σήμερα. Ξαναλέμε χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, σε όσους γιορτάζουνε και πάμε να θυμηθούμε πριν κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή τους κωδικούς που φόρεσα εγώ. Γιατί μιλάμε για αυτό το υπέροχο μπλουζάκι, το 100% βαλβακερό μπλουζάκι με ωραίο μανίκι που έχει αυτό το σχέδιο. Βγάλτε μου λίγο τον κωδικό γιατί δεν θα θυμάμαι απ' έξω. Ωραία. Και 2, 11, 18, 60, 600 συνεχίστε να καλείτε μέχρι να πω φυλάκια. Συνεχίστε γιατί δείτε τι ωραία που είναι η μπλουζίτσα μου. Αυτή η απίθανη με τον κωδικό 1956 στα 55 μόνο ευρώ. Έχω άσπρο και μαύρο. Πάμε και στην πλισέ μου τη φούστα. Η πλισέ μου η φούστα που φυσικά όπως σας είπα σας την έχω και καφέ και μαύρο και μπλε σκούρο. Το 21-10 στα 50 μόνο ευρώ. Μόνο. Λοιπόν, βγάλτε τα και όλα. Να αποχαιρετήσω τις κυρίες μου. Πιστεύω να σας κάναμε να περάσετε πολύ όμορφα και σήμερα, να διαλέξετε τις καλύτερες στιλιστικές επιλογές. Εμείς μην ξεχνάτε ότι αύριο το πρωί παίζουμε σε επανάληψη και φυσικά σε κάθε live ζωντανό πρόγραμμα του Fashion Time να είστε εδώ και πάντα εδώ. Σας αγαπάω πάρα πολύ, τα λέμε την επόμενη Πέμπτη ζωντανά, ολοζώντανα. Μην αλλάξει κανάλι, μην αλλάξει συχνότητα. Φιλάκια πολλά, γεια σας.